τίτλος της εκπομπής είναι «Δορυφορική τηλεπισκόπηση, τροχές και Άρθουρ C. Κλάρκ, Πορτολάνο στο Καντίνο και δορυφορικό πρόγραμμα Τουρκίας». 4 θέματα σε ένα, όλα σχετικά μεταξύ τους. Αφήνω το σημαντικότερο για το τέλος σαν τέταρτο. Για κάποιους και τα άλλα είναι σημαντικά, αλλά έχουν περάσει περισσότερο στο πεδίο ιστορία της τεχνολογίας από τον ύστερο Μεσαίωνα και τους νεότερους χρόνους έως σήμερα, ενώ το τελευταίο συνεχίζει να εξελίσσεται. Σαν εισαγωγή να πούμε 2 λόγια για το τελευταίο θέμα. Το σημερινό επεισόδιο, δεύτερο του καναλιού στη σειρά, αφορά σε θέματα υψηλής τεχνολογίας για τον ψηφιακό πόλεμο στο Αιγαίο και κυρίως πάνω από αυτό και τη Μεσόγειο γενικότερα, που θα ενσκύψει τα επόμενα χρόνια. Και είναι το μοναδικό είδος πολέμου στο οποίο επιβάλλεται από την έως και αυτή τη στιγμή που μιλάμε δημιουργημένη κατάσταση να συμμετέχουμε, χωρίς κανονικά όπλα βέβαια. Θα διαπιστώσετε στην πορεία τι εννοώ. Δεν είναι η πρώτη φορά που καταπιάνομαι με αυτό. Είχα ασχοληθεί 6 χρόνια πριν, θα εμφανίσω πληροφορίες σχετικά. Αρχικά κάνω μια γενική θεώρηση. Στη συνέχεια παραθέτω ιστορικά και τεχνολογικά στοιχεία, κατόπιν εισέρχομαι στην ουσία του θέματος. Η εκπομπή είναι πολυσχηδής. Η απαρχή αυτού του τέταρτου στη σειρά ζητήματος που πραγματεύομαι εδώ σήμερα βρίσκεται στην αυγή της δεκαετίας του 2000 και λίγο μετά, όπως οι περισσότεροι γνωρίζετε, και χρησιμοποιώ αυτό το ρήμα αφού το κανάλι λειτουργεί σαν ψηφιακό αποθετήριο και δεν απευθύνεται σε μικρές ηλικίες ή θειασότες του TikTok και του αδιφάγου τέρατος του πολύτιμου χρόνου μας. Τα αλλεπάλληλα, σαν καταιγιστικά πυρά, σύντομα βίντεο. Όταν η Ελλάδα λοιπόν ζούσε τον πυρετό των Ολυμπιακών, το Euro 2004, κατόρθωμα ομαδικής συνεργασίας και εθελοντισμού το πρώτο, επίτευγμα ομαδικής συνεργασίας, πάθους αλλά και πειθαρχίας το δεύτερο, όταν η Ελλάδα ζούσε την ανάπτυξη με εκείνα τα διακοποδάνεια, τη Eurovision τα επόμενα χρόνια, φτάνοντας στο σήμερα διερχόμενη τη στενοπό της σκύλας και της χάριδες των μνημονιακών ετών. Μιας και ανέφερα την Eurovision, δεν βάλω κατά της διοργάνωσης αυτής καθ' αυτήν, που από διαγωνισμός τραγουδιού μεταξελίχθηκε σε τηλεοπτικό σοου, αλλά για το πόσο πολύ ασχοληθήκαμε κατά καιρούς. Και δεν γίνεται να βάλω κατά πρωτοβουλειών ειρήνης και φιλίας, έστω και μέσα από χαμηλής πολιτικής εύκολες πρωτοβουλίες και συνεργασίες, όπως είναι ο διαγωνισμός αυτός. Τουναντίον μάλιστα, όταν η Ευρώπη έβγαλε τα μάτια της 2 φορές με τους παγκόσμιους πολέμους, το 1914 και το 1939, καταλήγοντας να χάσει την πρωτοκαθεδρία, την ηγεμονία της, τμηθήσα τότε σε 2 μπλοκ, ανατολικό και δυτικό, με κηδεμόνες της Ηνωμένες Πολιτείες και Σοβιετική Ένωση. Παρεμπιπτόντως, στην Eurovision του παρελθόντος είχαν βγει και διαμάντια όπως αυτό. Ψάξτε το. En de dirigent heet Geir Langslet. Het nummer heet Nocturne, een kanshebber, Noorwegen. Επανέρχομαι. Ποιο το ζήτημα? Αν η Ελλάδα έχει παραμείνει στάσιμη στη δορυφορική τεχνολογία επιτήρησης παρατήρησης intelligence με δικά της και όχι ξένα μέσα, αυτό έχει πλέον λάβει διαστάσεις.
Και οριακά, ναι, οριακά μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε αν το πολιτικό σύστημα, που συνήθως εστιάζει στο εφήμερο, αλλάξει ρότα και εγγύψει στο πρόβλημα. Θα αναλύσουμε πώς η εξ Ανατολών γείτονα χώρα μας βλέπει, μας παρακολουθεί πλέον και τη νύχτα, με τους ελεγχόμενους στρατιωτικά δορυφόρους, LEO satellites, δορυφόρους χαμηλής τροχιάς στα περίπου 600 με 700 χιλιόμετρα από την επιφάνεια του πλανήτη, με τον μανδύα της επισκόπησης της γης κλπ. Έτσι το παρουσιάζουν και ισχύει εν μέρει, έτσι. Μας βλέπει λοιπόν εδώ και μία δεκαετία, όχι βέβαια καθέναν ξεχωριστά, αλλά γενικά εγκαταστάσεις και διάφορα σημεία ενδιαφέροντος. Μας παρακολουθεί συχνότερα από ό,τι στο παρελθόν και με υψηλότερη ανάλυση εικόνων από το 2018 και έπειτα. Του χρόνου, από το 2025, οι άσπονδοι φίλοι μας θα έχουν τη δυνατότητα λήψης εικόνας υψηλής ευκρίνειας με οποιασδήποτε καιρικές συνθήκες πυκνής νέφωσης. Και μπράβο τους, δεν τους ψεύω. Όμως η τεχνολογία τους πόρο απέχει από όσα έχει επιτύχει η Lockheed Martin ή και το Ισραήλ με την IAI, Israel Aerospace Industry, που αμφότερες κατασκευάζουν και δορυφόρους. Από τη Lockheed Martin είναι κατασκευασμένη η ελληνική τηλεπικοινωνιακή σταθερής τροχιάς ELASA 3 και ELASA 4, HS3, HS4 εν συντομία. Σύμφωνα με δηλώσεις Τούρκων αξιωματούχων, στόχος τους είναι να φτάσουν στο επίπεδο της τεχνολογίας στο Ισραήλ σε 10 με 15 χρόνια. Πολύ δύσκολο θα έλεγα, αν όχι απίθανο, για σειρά λόγων. Και με αφορμή τον διακαή πόθο της Τουρκίας για τεχνολογική υπεροχή έναντι των γειτόνων της, τα επόμενα βίντεο, εμβόλυμα στη θεματολογία μας, αποδίδουν την αληθινή εικόνα. Όλοι ομιλούν στα δελτία των καναλιών και σε εκπομπές για το Iron Dome του Ισραήλ, τον σιδηρούν θόλο. Κανείς δεν αναφέρει, μέχρι σήμερα δεν έχω υπόψη μου, για αναφορές περί Blue Dome. Είναι ο ωκεανός θόλος ή γαλάζιος θόλος, το σύστημα Blue Dome. Ειλικρινά δεν γνωρίζω αν διαθέτει η ελληνική αεροπορία στρατού το πεζικό και το σώμα τεθωρακισμένων. Δεν πρόκειται να το ψάξω. Απλώς ελπίζω να το έχουμε, εφόσον στον στρατιωτικό τομέα σαν χώρα συνεργαζόμαστε στενά με το στρατιωτικό βιομηχανικό σύμπλεγμα του Ισραήλ. Δανείζομαι τον όρο από τη ΣΥΠΑ του εκεί συμπλέγματος. Επανέρχομαι στην Τουρκία. Η δυνατότητα δορυφορικής απεικόνησης με υψηλή ευκρίνεια αποτέλεσε πριν από μία δεκαετία τον κύριο λόγο της ρήξης Τουρκίας και Ισραήλ στο τεχνολογικό πεδίο. Γίνονταν συζητήσεις να αναλάβει το Ισραήλ την κατασκευή του ηλεκτροοπτικού μέρους, δηλαδή το μάτι του δορυφόρου υψηλής ανάλυσης που θα εξετάσουμε στην πορεία. Η Ελλάδα έχει απαντήσει, έχει λάβει μέτρα που της παρέχουν εντυπωσιακές δυνατότητες, όμως χωρίς δικά της μέσα. Και αυτό θα το δούμε, χωρίς να κοινοποιήσουμε ευαίσθητα στοιχεία. Όλα προέρχονται από δημοσίως προσβάσιμες πηγές. Το πρόβλημα έχει δύο όψεις, σαν τον Ιαννό θα λέγαμε.
Η μία είναι πως πρόκειται για παρακολούθηση όλης της ελληνικής επικράτειας, όχι μόνο του χώρου του Αιγαίου και των νησιών μας. Η άλλη, πως η τεχνολογία που έχει αναπτυχθεί τα τελευταία 8 με 10 χρόνια στην Τουρκία όσον αφορά ορισμένες πλατφόρμες είναι εξ ολοκλήρου δική της, έχοντας απογαλακτιστεί από τη Δύση και σταδιακά επεκτείνει την έρευνα και σε άλλα πεδία στρατιωτικής τεχνολογίας. Η κατάσταση για να αντιμετωπιστεί από τη μεριά μας προϋποθέτει μεγάλη επιτάχυνση, όχι τόσο σε ανθρώπινο δυναμικό όσο σε υποδομές και κυρίως με δημιουργία ερευνητικού κέντρου που θα έχει αντικείμενο αποκλειστικά ανάπτυξη τεχνολογίας δορυφόρων χαμηλής τροχιάς, LEO, καθώς και μικροδορυφόρων. Θα δούμε τις κατηγορίες LEO, GEO κλπ. Σε λίγο. Στην εκπομπή αναφέρομαι σε 3 βασικούς, Göturk 2, Göturk 1 και τον πρόσφατο Ίμετσε. Υπάρχει λόγος που αναφέρω αρχικά τον νούμερο 2 και κατόπιν τον νούμερο 1. Θα το δούμε και αυτό, καθώς έχει σχέση με τη ρήξη Τουρκίας-Ισραήλ σε ζητήματα τεχνολογίας, όπως προείπα. Στην εκπομπή κάνουμε μνήα και στον ρόλο της Γαλλίας και του Ισραήλ πριν από μερικά χρόνια στην ανάπτυξη του δορυφορικού προγράμματος της Τουρκίας, το οποίο διαχρονικά συνίσταται στην επίγεια παρατήρηση παύλα καταγραφή για στρατιωτικούς σκοπούς. Από το 1957 που εκτοξεύτηκε ο πρώτος τεχνητός δορυφόρος, ο Sputnik, από την Σοβιετική Ένωση, κοιτάξτε πού έχουμε φτάσει σήμερα, την άνοιξη του 2024. Η αύξηση είναι εκθετική. Είναι το ίδιο πράγμα με τον αρχαίο μύθο στην Ινδία και τον δεινό σκακιστή και μαθηματικό Σίσα Μπεν Ταχίρ. Πρόκειται για τον μύθο με το σιτάρι και το σκάκι. Έτσι, για να κατανοήσουμε τον ρυθμό αύξησης. Εδώ έχουμε τους δορυφόρους του Elon Musk που μπαίνουν σε τροχιά. Αυτό που παρατήρησαν πάρα πολλοί άνθρωποι σε διάφορα σημεία της γης, το τρενάκι του ουρανού που έβλεπαν τη νύχτα. Οι δορυφόροι του Elon Musk για το Starlink μπαίνοντα σε τροχιά. Παρατηρήστε τι γίνεται με τα διαστημικά σκουπίδια σε ροζ απόχρωση. Ας προχωρήσουμε τώρα σε συνοπτική παρουσίαση τροχιών των δορυφόρων με δεδομένα που πήρα από την Ευρωπαϊκή Υπηρεσία Διαστήματος, την ESA, European Space Agency. Πρώτα πρέπει να δούμε αυτές τις τροχές και μετά, έχοντας πλέον καλή εικόνα, να αποδώσουμε τα εύσημα στον πατέρα της ιδέας τηλεπικοινωνιακής κάλυψης της γης με 3 γεωστατικούς δορυφόρους, τον άνθρωπο που ήδη από το 1945 διέβλεπε τη δυνατότητα κάλυψης ολόκληρου του πλανήτη με μόνον 3 γεωστατικούς δορυφόρους. Αναφέρομαι στον Arthur C. Clarke 1917-2008. Ο ίδιος, προς τιμήν του, αναφέρει στο ιστορικό πλέον πόνημά του στο περιοδικό Wireless World που θα δείξω ότι στήριξε την ιδέα του και σε προγενέστερες δημοσιεύσεις από γερμανικά περιοδικά επιστημονικού ενδιαφέροντος σχετικά με την έρευνα πάνω στο θέμα. Οι δορυφόροι σε γεωστατική τροχιά GEO, Geostationary Earth Orbit, κινούνται πάνω από τον Ισημερινό, από δυτικά προς ανατολικά, σύμφωνα με την περιστροφή της γης που διαρκεί 23 ώρες, 56 λεπτά και 4 δευτερόλεπτα, ταξιδεύοντας με ακριβώς τον ίδιο ρυθμό. Αυτό κάνει τους δορυφόρους GEO να φαίνονται στάσιμοι, έχοντας σταθερή θέση, ενώ φυσικά δεν είναι έτσι, προκειμένου να ταιριάζει απόλυτα
Με την περιστροφή της γης, η ταχύτητα των δορυφόρων σε αυτή την τροχιά θα πρέπει να είναι περίπου 3 χιλιόμετρα ανά δευτερόλεπτο σε υψόμετρο 35.786 χιλιόμετρων πάνω κάθετα από τον Ισημερινό δηλαδή. Ο Άρθουρ Κλάρκ είχε προτείνει απόσταση 42.000 χιλιόμετρων από το κέντρο της γης και πάνω από τον Ισημερινό. Το ίδιο είναι ουσιαστικά. Σε λίγο λοιπόν θα αντιληφθούμε τη διαφορά απόστασης γεωστατικών δορυφόρων GEO με τους χαμηλής τροχιάς LEO και σε τι χρησιμεύει κάθε κατηγορία. This is Arthur Clarke saying thank you and goodbye from Colombo. Λίγα θα αναφέρω για τον Clark και περισσότερα για αυτό που οραματίστηκε, το οποίο και πραγματοποιήθηκε 20 χρόνια μετά. Το περιοδικό ασύρματος κόσμος Wireless World άρχισε να εκδίδεται στο Ηνωμένο Βασίλειο γύρω στα 1910. Η πρώτη αναφορά στους γεωστατικούς δορυφόρους είναι η επιστολή του Clark προς τον συντάκτη με τίτλο Peacetime Uses for V2, ειρηνική χρήση του πυράβλου V2, που δημοσιεύτηκε στο τεύχος Φεβρουαρίου του 1945 του Wireless World στη σελίδα 58. Υπάρχει μια μικρή αναφορά στο άρθρο του Clark με τίτλο Extraterrestrial Relays που δημοσιεύτηκε στο τεύχος Οκτωβρίου 1945, σελίδα 336. Οκτώβριος 1945, το κύριο άρθρο του. Πρόκειται σήμερα για την πιο διάσημη από τις προβλέψεις του Clark για το μέλλον. Η τηλεπικοινωνιακή κάλυψη του πλανήτη μέσω γεωστατικών δορυφόρων δεν εξετάστηκε σοβαρά την εποχή της δημοσίευσης, ενώ ο Clark είχε αναφέρει πως η ανθρωπότητα με την εξέλιξη της πυραυλικής τεχνολογίας και την αύξηση των ταχυτήτων θα είχε δυνατότητα μέσα σε 20 χρόνια από τότε να θέσει σε τροχιά τα συστήματα που περιέγραφε. Όπερ και εγένετο. 6 Απριλίου 1965 τέθηκε σε τροχιά ο πρώτος εμπορικός γεωστατικός δορυφόρος επικοινωνιών, ο Intelsat 1, με το χαρακτηριστικό Early Bird. Εδώ υπάρχουν διάφορα λογοπαίγνια με τις έννοιες. Μόλις έναν χρόνο πριν, η NASA έθεσε σε γεωσύγχρονη τροχιά πάνω από τον Ισημερινό και σε γεωγραφικό μήκος 180 μοιρών στον Ειρηνικό ωκεανό τον δορυφόρο SYNCOM 3. Ο δορυφόρος παρήχε ζωντανή τηλεοπτική κάλυψη των Ολυμπιακών Αγώνων του Τόκιο. Αργότερα πέρασε στη δικαιοδοσία του Υπουργείου Άμυνας των ΗΠΑ και μέχρι το 1966 χρησιμοποιήθηκε για ραδιοεπικοινωνίες στον πόλεμο του Βιετνάμ. Έπαψε η λειτουργία του το 1969 και από τότε παραμένει σε τροχιά, πιθανώς για τα επόμενα εκατομμύρια χρόνια, αν και πιστεύω ότι στο μέλλον θα γίνει περισυλλογή των διαστημικών σκουπιδιών και των νεκρών πλέον δορυφόρων. Ο Κλάρκ περιέγραψε το έτος 1945 το εξής: η κυκλική τροχιά πάνω από τον Ισημερινό και σε απόσταση περίπου 42.164 χιλιόμετρων από το κέντρο της γης, δηλαδή περίπου 35.787 χιλιόμετρων ή 22.237 μιλίων πάνω από τη μέση επιφάνεια της θάλασσας, έχει περίοδο ίση με την περιστροφή της γης στον άξονά της και παραμένει γεωστατική. Ο Κλάρκ αναφερόταν στην αστρική μέρα, Sidereal Day, η οποία ολοκληρώνεται σε 23 ώρες και 56 λεπτά και όχι στην ηλιακή ημέρα, Solar Day, που είναι διαφορετική. Η χαμηλή τροχιά δορυφόρων γύρω από τη γη, LEO, είναι, όπως υποδηλώνει το όνομα, τροχιά που βρίσκεται σχετικά κοντά στην επιφάνεια της γης, συνήθως σε ύψος μικρότερο των 1.000 χιλιόμετρων, αλλά θα μπορούσε να είναι έως και 160 χιλιόμετρα, μικρή απόσταση εν συγκρίση με άλλες τροχές, αλλά εξακολουθεί να είναι πολύ πάνω από την επιφάνεια της γης. Συγκριτικά, τα περισσότερα επιβατικά αεροπλάνα δεν πετούν σε υψόμετρα πολύ μεγαλύτερα των 14 χιλιόμετρων, επομένως ακόμη και η χαμηλότερη από τις LEO βρίσκεται πάνω από 10 φορές ψηλότερα. Σε αντίθεση με τους γεωστατικούς GEO που βρίσκονται σε τροχιά κατά μήκος του Ισημερινού της γης, οι δορυφόροι LEO δεν χρειάζεται πάντα να ακολουθούν μια συγκεκριμένη διαδρομή γύρω από τη γη με τον ίδιο τρόπο.
Το επίπεδό τους μπορεί να έχει προκαθορισμένη κλίση και αυτό σημαίνει ότι υπάρχουν περισσότερες διαθέσιμες διαδρομές παύλα τροχές για δορυφόρους LEO, ένας από τους λόγους για τους οποίους αυτή η χαμηλή τροχιά προτιμάται. Η εγκύτητα στη γη των δορυφόρων LEO τους καθιστά πολύ χρήσιμους για σειρά λόγων. Αφού αυτής της κατηγορίας η τροχιά είναι κοντά στην επιφάνεια, επιτρέπει να λαμβάνονται εικόνες υψηλότερης ανάλυσης. Είναι επίσης η τροχιά του Διεθνούς Διαστημικού Σταθμού International Space Station, του ISS. Οι δορυφόροι σε αυτή την τροχιά ταξιδεύουν με ταχύτητα περίπου 7,8 χιλιόμετρα ανά δευτερόλεπτο. Με αυτή την ταχύτητα, ένας δορυφόρος χρειάζεται περίπου 90 λεπτά για να ολοκληρώσει έναν, ας πούμε, κύκλο γύρω από τη Γη, που σημαίνει ότι ο ISS ταξιδεύει γύρω από τον πλανήτη μας περίπου 16 φορές την ημέρα. Τον παρατηρούμε πολλές φορές τα βράδια. Σχετικό βίντεο από τα πολλά και συνεχή περάσματά του πάνω από τη χώρα μας είχα καταγράψει και αναρτήσει στο προσωπικό μου λογαριασμό στο Facebook το 2013, όπως και πολλοί άλλοι παρατηρητές και με καλύτερο εξοπλισμό από τον δικό μου τότε. Ωστόσο, μεμονωμένοι δορυφόροι LEO αξιοποιούνται λιγότερο σε τηλεπικοινωνίες επειδή κινούνται τόσο γρήγορα στον ουρανό και επομένως απαιτούν συνεχή παρακολούθηση, tracking, από επίγειους σταθμούς. Το πρόβλημα αντιμετωπίζεται ως εξής. Οι δορυφόροι τηλεπικοινωνιών χαμηλής τροχιάς συχνά λειτουργούν ως μέρος ενός μεγάλου συνδυασμού ή αστερισμού, constellation, πολλαπλών δορυφόρων, ώστε αυτοί να παρέχουν σταθερή κάλυψη. Προκειμένου να αυξηθεί η κάλυψη, μερικές φορές αστερισμοί σαν αυτόν, που αποτελούνται από ίδιους ή παρόμοιους δορυφόρους, εκτοξεύονται μαζί για να δημιουργήσουν ένα δίχτυ γύρω από τη Γη. Αυτό τους επιτρέπει να καλύπτουν μεγάλες περιοχές της Γης ταυτόχρονα, λειτουργώντας όλοι μαζί. Δείτε σαν παράδειγμα το Starlink του Elon Musk για παροχή δορυφορικού ίντερνετ. Τέτοιος σχηματισμός παύλα αστερισμός είναι το Ευρωπαϊκό Σύστημα Galileo για την Ευρωπαϊκή Δορυφορική Πλοήγηση, όπως είναι και το GPS των Ηνωμένων Πολιτειών, το Beidou της Κίνας και το GLONASS της Ρωσίας. Ο αστερισμός του Γκαλιλαίο σε πλήρη ανάπτυξη αποτελείται από 24 δορυφόρους κατά μήκος 3 τροχιακών επιπέδων συν 2 εφεδρικούς δορυφόρους ανατροχιά. Το αποτέλεσμα είναι η δημιουργία του μεγαλύτερου στόλου της Ευρώπης, ο οποίος παρέχει παγκόσμια κάλυψη πλοήγησης και όχι μόνον. Η επόμενη κατηγορία τροχιάς είναι αυτή που μας ενδιαφέρει περισσότερο, καθότι οι τουρκικοί δορυφόροι παρατήρησης χρησιμοποιούν αυτήν. Οι πολικές τροχές αναπτύσσονται από βορρά προς νότο και όχι από δύση προς ανατολή, περνώντας περίπου πάνω από τους πόλους της Γης. Οι δορυφόροι που βαίνουν πάνω σε αυτή την τροχιά δεν απαιτείται να διέρχονται ακριβώς πάνω από τον βόρειο και τον νότιο πόλο. Ακόμη και απόκλιση από 20 έως και 30 μοίρες εξακολουθεί να λογίζεται πολική τροχιά. Βρίσκονται δε σε ύψος μεταξύ 200 και 1000 χιλιόμετρων. Η ηλιακή σύγχρονη τροχιά SSO, Sun Synchronous Orbit, είναι ένα συγκεκριμένο είδος πολικής τροχιάς. Οι δορυφόροι σύμφωνα με την SSO, όπως ο τουρκικός IMETSE, είναι σύγχρονοι με τον ήλιο. Βρίσκονται πάντα στην ίδια σταθερή θέση σε σχέση με τον ήλιο. Αυτό σημαίνει ότι ο δορυφόρος επισκέπτεται πάντοτε το ίδιο σημείο την ίδια τοπική ώρα. Για παράδειγμα, ας αναφέρουμε ένα τυχαίο σημείο, μπορεί να διέρχεται πάνω από το κεντρικό Αιγαίο κάθε μέρα ακριβώς το μεσημέρι. Τυπικά, για υψόμετρα θέσεις τροχιών μεταξύ 500 και 1000 χιλιόμετρων, η περίοδος επανεπισκόπησης ενός συγκεκριμένου σημείου μπορεί να κυμαίνεται από 1 έως μερικές ημέρες, αναλόγως τις τροχιακές παραμέτρους του δορυφόρου και του σχεδιασμού του. Συνήθως, πολλοί δορυφόροι SSO έχουν περίοδο επανεπισκόπησης περίπου 1 έως 3 ημερών. SSO σε μεγαλύτερα υψόμετρα. Εκεί οι δορυφόροι έχουν μακρύτερες περιόδους επανεπισκόπησης επειδή η περίοδος τροχιάς τους, ο χρόνος για την ολοκλήρωση μιας τροχιάς γύρω από τη Γη, είναι μεγαλύτερη. Η παραπάνω τεχνική παρέχει τη δυνατότητα σύγκρισης δορυφορικών εικόνων, δηλαδή το πώς αυτές αλλάζουν με την πάροδο του χρόνου. Εδώ βλέπουμε τις αλλαγές εποχών στην Ελλάδα και πώς απεικονίζονται.
Πολλοί από τους δορυφόρους με τροχιά SSO είναι συγχρονισμένοι να βρίσκονται συνεχώς πάνω από το ίδιο σημείο, την αυγή ή το σούροπο. Και αυτό συμβαίνει επειδή στο ηλιοβασίλεμα ή κατά την Ανατολή, να το πούμε κάπως απλοϊκά, δεν έχουν ποτέ τον ήλιο σε γωνία τέτοια που να του σκιάζει η γη. Ένας δορυφόρος σε σύγχρονη τροχιά με τον ήλιο βρίσκεται συνήθως σε υψόμετρο μεταξύ 600 και 800 χιλιόμετρων. Στα 800 χιλιόμετρα ταξιδεύει με ταχύτητα περίπου 7,5 χιλιόμετρων ανά δευτερόλεπτο. Ένα κοινό χαρακτηριστικό των SSO είναι ότι η τροχιά του δορυφόρου έχει κλείσει σε σχέση με τον ισημερινό της Γης. Αυτή η κλίση, σε συνδυασμό με την περιστροφή της Γης, οδηγεί τον δορυφόρο σε διαδρομή η οποία μετατοπίζεται ελαφρώς σε κάθε τροχιά. Ποιο το αποτέλεσμα? Το επίγειο κομμάτι που βλέπει ο δορυφόρος μετακινείται συνεχώς δυτικά, επιτρέποντάς του να καλύπτει διαφορετικά μέρη της επιφάνειας της Γης σε κάθε επόμενη τροχιά και συγχρονίζεται να περνά από το ίδιο σημείο την ίδια ώρα κάθε επόμενη μέρα, καθότι αν θέλουμε να παρακολουθήσουμε συγκεκριμένη περιοχή για πολλές ημέρες, εβδομάδες, μήνες ή και χρόνια, τότε δεν θα ήταν εφικτό να συγκρίνουμε λήψεις από διαφορετικές ώρες, τραβηγμένες μεσάνυχτα για παράδειγμα ή μετά το μεσημέρι. Δηλαδή, με αυτήν τη μέθοδο, ο προσπίπτων φωτισμός σε κάθε προηγούμενη φωτογραφία είναι πανομοιότυπος σε κάθε επόμενη, το ίδιο και η περιοχή που περικλείεται στο κάδρο, αποτυπώνοντας βραχύβιες καταστάσεις. Καιρικές προβλέψεις, παρακολούθηση πεδίου σε καταστάσεις έκτακτης ανάγκης όπως δασικές πυρκαγιές ή πλημμύρες, ή ακόμη και αποτύπωση της επιφάνειας της Γης για αξιοποίηση δεδομένων στην έρευνα διαχρονικών ζητημάτων όπως η αποψήλωση δασών ή και η άνοδος στάθμης της θάλασσας. Μία από τις πιο συγκλονιστικές απεικονίσεις από δορυφόρο χαμηλής τροχιάς, η αποτύπωση διαφορετικών εποχών του αιώνιου βουνού. Οι 4 σχεδόν κάθετες δορυφορικές λήψεις του Ολύμπου από μη δημόσια πλατφόρμα, δικές μου, ιδιόκτητες δηλαδή φωτογραφίες που τις δημοσίευσα το 2018, 6 χρόνια πριν. Τις βλέπουμε εδώ. Για εκείνη την εποχή δεν είχαμε δει παρόμοιες από μη στρατιωτικό δορυφόρο. Στο πεδίο της τεχνολογίας τα 6 χρόνια είναι πολλά. Εδώ βλέπουμε τη γνωστή φωτογραφία που κυκλοφόρησε στα κοινωνικά δίκτυα, είναι από το 1961. Προσθέτω και τη φωτογραφία που τους δείχνει να ποζάρουν στο φακό. Παρατηρούμε να εργάζονται πάνω στην τροχιακή μηχανική Orbital Mechanics, δηλαδή στον υπολογισμό τροχιών δορυφόρων αλλά και προωθητικών πυράβλων. Οι μερικές παράγωγοι που απεικονίζονται χρησιμοποιούνται στο διανυσματικό λογισμό και τη διαφορική γεωμετρία. Βλέπουμε εδώ την τομή για πραγματικές συνθήκες τροχιάς και την ομοιότητα με τη θεωρία. Τα διαγράμματα και οι εξισώσεις περιλαμβάνουν ελλείψεις και κυκλικά σχήματα που αντιπροσωπεύουν τροχιακές οδεύσεις μαζί με μαθηματικούς τύπους που περιλαμβάνουν δεδομένα εκεντρότητας, ένα μέτρο του πόσο επιμήκης είναι μια τροχιά, τόνιμη άξονα που είναι η μισή μεγαλύτερη διάμετρος μιας έλλειψης και την τροχιακή περίοδο, τον χρόνο που απαιτείται για να ολοκληρωθεί μια τροχιά. Μεγάλη σημασία εδώ έχουν οι νόμοι του Κέπλερ, το πώς κινούνται οι πλανήτες στις τροχές τους. Απεικονίζονται γεωμετρικά στοιχεία των τροχιών, όπως οι εστίες, κεντρικά σημεία μιας έλλειψης, ο κύριος άξονας και η τροχιακή κλίση. Οι τριγωνομετρικές συναρτήσεις και οι μερικές παράγωγοι με τις πολύπλοκες εξισώσεις προβλέπουν ακριβείς διαδρομές μονοπάτια προς αποφυγή πιθανών τροχιακών μετατοπίσεων. Είναι φωτογραφίες με ιστορική αξία. Ο Πορτολάνος του Καντίνο. Η απεικόνιση της οριζόντιας σφαίρας Καντίνο, δημιούργημα αγνώστου Πορτογάλου χαρτογράφου, απεικονίζει όσα αγνώριζαν για τον κόσμο οι Πορτογάλοι εξερευνητές το 1502 στο Λικαβιές του 16ου αιώνα. Σε αντίθεση με τους χάρτες που εστιάζουν στο χερσαίο μέρος, στον Πορτολάνο αυτόν χαρτογραφούνται οι θάλασσες και οι ακτές. Οι ευρωπαϊκές και αφρικανικές ακτές οριοθετούνται με εντυπωσιακή ακρίβεια για την εποχή, ενώ για την Αμερική και την Ασία η χαρτογράφηση είναι αποσπασματική. Η Αυστραλία και τα νησιά του Ειρηνικού λείπουν. Ίσως να μην είχαν τον χρόνο περνώντας γρήγορα από εκεί δίχως να κάνουν στάσεις, ή είχαν επισκεφθεί αποσπασματικά κάποια μέρη ή σε κάποια να μην είχαν πάει ποτέ. Τον Ιανουάριο του 2016 έγραφα στο προσωπικό μου χρονολόγιο στο Facebook: πριν από 497 χρόνια ο Μαγκελάνος έφυγε για πάντα για το πιο μακρινό από τα μακρινά ταξίδια του,
διανύοντας για χρόνια προς δυσμάς χιλιάδες μίλια στον Ατλαντικό και μετέπειτα στον Ειρηνικό ωκεανό, χωρίς να προλάβει να ολοκληρώσει τον γύρο του πλανήτη. Ο Κολόμβος, με δυτική πορεία, νόμισε ότι έφτασε στην Ασία και έφυγε από τη ζωή χωρίς να είναι σίγουρος. Μεγάλοι θαλασσοπόροι έκαναν πολύχρονα ταξίδια για να διαπιστώσουν αυτό που εμείς βλέπουμε σήμερα σε ένα δευτερόλεπτο, κάθε μέρα, επί πολλές φορές μέσα στην ίδια μέρα. Αυτά για να συγκρίνουμε το τότε με το σήμερα. Η επίπεδη μεγάλη απεικόνιση του χάρτη Καντίνο προσέφερε στους Ευρωπαίους θαλασσοπόρους πρωτοποριακή πληροφόρηση για άγνωστα έως τότε μέρη. Οι Πορτογάλοι ήταν πρωτοπόροι στην ιστιοπλοεία, διάσπαρτοι από την Ευρώπη σε όλον τον Ατλαντικό και τον Ινδικό ωκεανό. Οι γεωγραφικές πληροφορίες σχετικά με τις υπερπόντιες διαδρομές και τις εμπορικές ευκαιρίες ήταν τόσο πολύτιμες που ο Ιταλός πράκτορας Αλμπέρτο Καντίνο, του οποίου το όνομα έλαβε ο χάρτης, μετέφερε λαθρέα αυτή την επιφανειακή επεικόνιση της σφαίρας από την Πορτογαλία στην Ιταλία τον Οκτώβριο του 1502. Ο δούκας της Φεράρα είχε πληρώσει τον Καντίνο ώστε ο δεύτερος να συγκεντρώσει πληροφορίες για ισπανικές και πορτογαλικές θαλάσσιες εξορμήσεις και τις μεθόδους ναυσιπλοείας τους και να μάθει ποια εμπορεύματα φτάνουν από μακρινά άγνωστα μέρη. Τον 15ο αιώνα οι Πορτογάλοι ξεκίνησαν μια μεγάλη αποστολή για να εξερευνήσουν νέες θαλάσσιες διαδρομές. Ένας από τους γιους του βασιλιά, ο πρίγκιπας Ερίκος ο Πλοηγός, προωθούσε την ιδέα ταξιδιών σε ισχυρά αφρικανικά βασίλεια, από όπου μπορούσε να αφαιρέσει χρυσό και να πάρει σκλάβους. Κατά τη διάρκεια της ζωής του, τα πορτογαλικά πλοία άρχισαν να ταξιδεύουν νότια των Καναρίων νήσων κατά μήκος των δυτικών ακτών της Αφρικής. Αυτές οι αποστολές και οι πολλές που ακολούθησαν συγκέντρωσαν τις πληροφορίες που περιέχονταν στη σφαίρα του Καντίνο. Το 1498 η αποστολή του Βάσκο ντε Γκάμα έπλευσε γύρω από το ακρωτήριο της Καλής Ελπίδας στο νοτιότερο άκρο της Αφρικής και έφτασε στην Ινδία. Η απεικόνιση της Καραϊβικής στην επίπεδη σφαίρα του Καντίνο προέρχεται από πολλά ισπανικά ταξίδια συμπεριλαμβανομένων των 3 πρώτων ταξιδιών του Χριστόφορου Κολόμβου στον Ατλαντικό που ξεκίνησαν το 1492. Το 1487 βρετανικά πλοία έφτασαν στη Νέα Γη, Newfoundland, που φαίνεται ως νησί στην επάνω αριστερή γωνία του χάρτη. Πορτογαλικά πλοία, μάλλον καραβέλες, έφτασαν στην περιοχή το 1501. Τα πλοία του Πέδρο Άλβαρες Καμπράλ αγκυροβόλησαν στις ακτές της Βραζιλίας το 1500 και η αποστολή του Γκονσάλο Κοέλιο εξερεύνησε αυτές τις ακτές κατά το επόμενο έτος, παρέχοντας νέα δεδομένα από την ανατολική ακτή της Βραζιλίας που απεικονίστηκαν για πρώτη φορά στον χάρτη του Καντίνο. Ο καπετάνιος εξερευνητής Ζούαν Ντανόβα επέστρεψε στη Λισαβόνα το Σεπτέμβριο του 1502 αφού πέρασε τις νήσους Ασένσιον και Αγία Ελένη που φαίνονται σωστά τοποθετημένες στον Ατλαντικό ακριβώς νότια του Ισημερινού. Αν και οι Βάσκο ντε Γκάμα, Πέδρο Άλβαρες Καμπράλ και Ζούεν Ντανόβα εξερεύνησαν τις ακτές της Ινδίας και επιβεβαίωσαν το τριγωνικό σχήμα της Ινδικής Χερσονήσου όπως και απεικονίζεται στην επίπεδη σφαίρα, η υπόλοιπη Ασία παρέμεινε σε μεγάλο βαθμό ανεξερεύνητη. Μόνον εικασίες γίνονταν. Η πλοήγηση από τη Δυτική Αφρική προς την Ινδία απαιτούσε την τεχνογνωσία τοπικών ναυτικών ή εμπόρων εξοικειωμένων με τη διαδρομή. Αυτοί οι άνδρες παρήχαν στους Πορτογάλους πρόσθετες πληροφορίες σχετικά με λιμάνια, αγαθά και πόρους που υπήρχαν ανατολικότερα. Στην απεικόνιση της Ασίας, ο πορτολάνος του Καντίνο βασίζεται ακριβώς σε αυτές τις πληροφορίες καθώς και σε παλαιότερους χάρτες. Πού βρίσκεται σήμερα αυτός ο πρωτοποριακός για την εποχή του χάρτης? Στο Παλάτζο ντε Μουζέι, στη Μόντενα της βορειοδυτικής Ιταλίας. Η εξέλιξη των τουρκικών δορυφόρων επίγειας παρατήρησης. Όπως προανέφερα, τη δεκαετία του 2000 η Ελλάδα και μετά το φιάσκο των ημείων του 1996 επιδόθηκε σε αγορές εξοπλισμών από τα διεθνή πανέρια.
Κατάσταση που νομοτελειακά κατέστησε επιτακτική την έτσι κι αλλιώς υπαρκτή ανάγκη άμεσης προμήθειας εξοπλισμών για να μην έχουμε νέα ήμια όπως ακουγόταν παντού. Η χώρα αποκοιμήθηκε μέσα σε περιβάλλον επίπλαστης ευδαιμονίας και περιοδικών lifestyle. 2010-2011, εποχή που η Ελλάδα εισερχόταν σε μια εξαιρετικά δύσκολη περίοδο και δυσίωνη βέβαια, κυρίως για τους χαμηλόμισθους ιδιωτικού τομέα, τους περισσότερους συνταξιούχους, καθώς και για εκείνες τις μικρές επιχειρήσεις που δεν είχαν λάβει έως τότε κρατική ενίσχυση. Όλες οι επενδύσεις για δημόσια έργα, η όποια έρευνα, χρηματοδοτήσεις ιδρυμάτων, κονδύλια για άμυνα, υγεία, παιδεία, μειώνονταν δραστικά ή κάποιες επιμέρους χρηματοδοτήσεις έμπαιναν στον πάγο. Μια σκληρή δεκαετία όπου το άγχος για την επαύριον και την επιβίωση επέφερε προβλήματα υγείας και πολλούς θανάτους, αυτοκτονιών συμπεριλαμβανομένων εξαιτίας οικονομικών προβλημάτων, χώρια οι κοινωνικές ανισότητες που διευρύνθηκαν. Πριν από εκείνη την εποχή, η Τουρκία είχε ήδη αρχίσει να υλοποιεί ένα μακρόπνοο σχέδιο στρατιωτικού δορυφορικού προγράμματος χωρίς τυμπανοκρουσίες. Αρχίζοντας την περιήγηση σε αυτό, θα αναφέρουμε κάποια τεχνικά χαρακτηριστικά έτσι για την ιστορία, όμως τα όχι και τόσο καλά νέα για μας αρχίζουν από το 2016 και ύστερα. Ο πρώτος δορυφόρος τηλεπισκόπησης με την ονομασία Ράσατ, δεν αναφέρομαι σε τηλεπικοινωνιακούς αφού αυτοί προϋπήρχαν και η Ελλάδα συμμετείχε σε προγράμματα, ενώ τώρα διαθέτει δορυφόρο από κοινού με τη Σαουδική Αραβία, εκτοξεύτηκε στις 17 Ιουνίου 2011. Σχεδιάστηκε να λειτουργεί 3 χρόνια και τελικά παρέμεινε πλήρως λειτουργικό σε τροχιά για 11 χρόνια μέχρι το 2022. Ο Ράσατ, ο πρώτος λίο δορυφόρος παρατήρησης της Γης, σχεδιάστηκε, κατασκευάστηκε και δοκιμάστηκε από την TÜBİTAK Space Technologies Research Institute, TÜBİTAK USA, με χρηματοδότηση από το τουρκικό κρατικό γραφείο σχεδιασμού, το DPT. Μεταφέρθηκε δε στη βάση εκτόξευσης Γιάσνη στη Ρωσική Ομοσπονδία στις 14 Ιουνίου 2011. Η εκτόξευση έγινε 3 μέρες μετά με όχημα εκτόξευσης Dnepr, που ήταν τροποποιημένος διπυρωτικός βαλιστικός πύραυλος SS-18. Το project Rashad ήταν αποτέλεσμα μακροχρόνιων έργων σχεδιασμού της TÜBİTAK USA. Ένα χρόνο πριν, το 2010, έλαβαν χώρα δοκιμές εκτόξευσης στις εγκαταστάσεις του κατασκευαστή πλατφορμών εκτόξευσης στην Ουκρανία. Το υλικό και λογισμικό του Rashad σχεδιάστηκε και αναπτύχθηκε από Τούρκους μηχανικούς και τεχνικούς. Ήταν η κληρονομιά για τα επόμενα που θα ακολουθούσαν. 2012, Göturk 2, TÜBİTAK Space Enthusiast, ο πρώτος υψηλής ανάλυσης εγχώριος δορυφόρος παρατήρησης της γήινης επιφάνειας. Τεχνικά χαρακτηριστικά δορυφόρου Göturk 2, 2012. Μάζα 409 χιλιόγραμμα. Βρίσκεται σε τροχιά ύψους 700 χιλιόμετρων. Εκτελεί μια πλήρη περιστροφή γύρω από τον πλανήτη σε 98 λεπτά. Ικανός να λάβει εικόνες οποιασδήποτε επιφάνεια στη Γη. Μέγιστη ανάλυση επικόνησης 2,5 μέτρα στο ασπρόμαυρο, 5 μέτρα στο έγχρωμο. Επαφή με 2 σταθμούς εδάφους για 40 λεπτά κάθε μέρα. Βλέπει το ίδιο σημείο στην επιφάνεια της Γης κάθε 2,5 μέρες. Ταχύτητα αποστολής δεδομένων στο έδαφος 100 Mbit το δευτερόλεπτο. Τα 2,5 και τα 5 μέτρα που αναφέρονται εδώ είναι ανά πίξελ, ανά εικονοστοιχείο. Ερχόμαστε τώρα στα καθέκαστα του εν λόγω προγράμματος της γείτονος. 2016, Göturk 1. Ο πρώτος υπέρυψηλής ανάλυσης εγχώριος δορυφόρος παρατήρησης. Η κατασκευή του ανατέθηκε σε 2 εταιρείες γαλλικών και ιταλικών συμφερόντων. Η Turkish Aerospace Industries, TUSAS, συμμετείχε στο project ως υπεργολάβος. Ο Göturk 1 τέθηκε σε τροχιά το 2016. Αμέσως ξεκίνησαν δοκιμές μεταφόρτωσης εικόνων προς τη βάση εδάφους, καθώς και εργασίες αποδοχής acceptance επιμέρους συστημάτων του δορυφόρου, οι οποίες διήρκησαν έως το 2018. Την τελική αποδοχή έκανε η τουρκική αεροπορία. Σημειώστε, κρατήστε το έτος 2018, θα δούμε για ποιον λόγο. Τεχνικά χαρακτηριστικά δορυφόρου Göturk 1 του 2016. Μάζα 1070 χιλιόγραμμα. Βρίσκεται σε τροχιά ύψους 681 χιλιόμετρων. Ολοκληρώνει μία πλήρη περιστροφή γύρω από τον πλανήτη σε 90 λεπτά. Μέγιστη ανάλυση απεικόνησης έχουμε
πάει στο μισό μέτρο ανά πίξελ εικονοστοιχείο στο ασπρόμαυρο, πολύ καλή ανάλυση, και 2 μέτρα ανά πίξελ στο έγχρωμο. Εδώ εμβόλυμα να πω ότι τέτοιους δορυφόρους και λίγο ισχυρότερους έχει η γνωστή Maxar που ακούμε στα δελτία ειδήσεων. Κάθε οποιαδήποτε διάταξη των ελληνικών δυνάμεων σε ξηρά και θάλασσα, αν δεν έχει καμουφλάζ, λίγο δύσκολο, μόνον υπόγεια, και πάλι γίνονται γνωστά αυτά τα σημεία με μεγάλη ακρίβεια. Εντοπίζεται λοιπόν σήμερα από τον Göturk 1 και κυρίως από τον Imece που θα δούμε παρακάτω. Φανταστείτε τι ψηφιακό υλικό θα υπάρχει, με συντεταγμένες φυσικά, από όλη την ελληνική επικράτεια. Επίσης θα δούμε παρακάτω πώς έχει απαντήσει η Ελλάδα. Εδώ προκαλεί θυμηδία σχόλιο γνωστού στρατηγικού αναλυτή Παύλα Αστέρα των τηλεπαραθύρων, ο οποίος ανέφερε, και όχι μία φορά, πως τα ελληνικά πλοία μπορούν να κρυφτούν πίσω από τα νησιά μας. Λες και βρισκόμαστε στη δεκαετία του 1970 και πιο πίσω, θα έλεγα. Κάποιοι άλλοι σημερινοί τουρκοφάγοι του καναπέ ομιλούν για περίπατο, ότι τους έχουμε, και άλλα τέτοια φλιναφήματα. Εδώ εμβόλυμα πάλι στην εκπομπή να θέσω έναν προβληματισμό σχετικά με μια συγκεκριμένη στάση ζωής και στρατηγική κατά άλλους, η οποία απαντά σε πάμπολες περιπτώσεις από την καθημερινή ζωή και το πεζοδρόμιο μέχρι την υψηλή στρατηγική μιας χώρας. Ο εν ζωή σήμερα, γεννηθής το 1942, ρουμανικής καταγωγής Αμερικανός πολιτικός επιστήμον Έντουαρτ Νίκολα Λούντβακ, ο οποίος παρεπιπτόντος έχει γράψει και βιβλίο για την υψηλή στρατηγική της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, είναι αυτό εδώ, θα απαντούσε στους παραπάνω θερμοκέφαλους μέσα από το βιβλίο του Strategy, The Logic of War and Peace, στρατηγική, η λογική στον πόλεμο και την ειρήνη. Θα τους έλεγε λοιπόν πως όσο trivial και αν θεωρούνται δηλαδή τετριμμένα στοιχεία ή εύκολη υπόθεση η κίνηση στο πεδίο, η χρήση των όπλων και η κατανόηση των εντολών και του τρόπου δράσης που έχει στη διάθεσή της μια καλά εκπαιδευμένη δύναμη, όλα αυτά δύναται να μετατραπούν σε μια εξαιρετικά πολύπλοκη κατάσταση όταν υπησέρχεται στην εξίσωση ο παράγων αντίπαλος, ο οποίος προφανώς δεν είναι ένα μάνικεν, ένα ανθρώπινο ομοίωμα, ένα ανδρίκελο, για να εκπαιδευτείς σαν να βρίσκεσαι σε άσκηση, αλλά αυτός ο αντίπαλος θα κάνει τα πάντα για να ανατρέψει τα σχέδιά σου. Και το επόμενο χωρίο από το πρώτο βιβλίο που έδειξα αφορά στους εκάστοτε κυβερνώντες. Λέει ο Λούντβακ, η άσκηση της στρατηγικής δεν είναι απλή εφαρμογή των τεχνικών, αυτό θα μπορούσε να γίνει οπουδήποτε και από οποιονδήποτε, αλλά έκφραση ενός ολόκληρου πολιτισμού. Επιστροφή στο δορυφορικό πρόγραμμα της Τουρκίας. Ο δορυφόρος Göturk 1 μπορεί να αποστέλει κατά τη διάρκεια της ημέρας εικόνες υψηλής ανάλυσης από 902 σημεία. Οι προδιαγραφές του είναι για διάρκεια ζωής 7 χρόνια και 3 μήνες. Συνήθως αυτός ο χρόνος επιμικρύνεται πολύ περισσότερο. Γιατί ο Göturk 2 προηγήθηκε του Göturk 1 κατά 4 χρόνια και δεν εκτοξεύτηκε πρώτα ο Göturk 1? Κανονικά ήταν να εκτοξευτούν με την αριθμητική του σειρά, όμως συνέβη το εξής. Οι κατασκευαστές για λογαριασμό της Τουρκίας, Γαλλία και Ιταλία προμηθεύονταν κάποια από τα απαραίτητα ηλεκτροοπτικά συστήματα και μονάδες modules του δορυφόρου από το Ισραήλ. Σημειώστε το. Το Ισραήλ, που για λόγους εθνικής ασφάλειας ανησυχούσε, ήθελε να βάλει όρο στη λειτουργία και τις δυνατότητες του εν λόγω δορυφόρου. Σίγουρα θα το μαντέψατε. Ο όρος που έθεσαν οι Ισραηλινοί ήταν ο εξής. Ο Göturk 1 θα έπρεπε να κλειδώνει κάθε φορά που περνούσε πάνω από την επικράτεια του Ισραηλινού κράτους και έτσι να μην έχει τη δυνατότητα λήψης εικόνων, ή έστω ο δορυφόρος να ήταν μονίμως κλειδωμένος από το λογισμικό για συγκεκριμένες συντεταγμένες εδάφους εισόδου-εξόδου που θα όριζε το Ισραήλ. Η Τουρκία, όπως ήταν αναμενόμενο, δεν το αποδέχτηκε. Αποφάσισε, κάτι μας θυμίζει αυτό, να προβεί σε πάυση πληρωμών προς τις δύο εταιρείες, Γαλλίας και Ιταλίας. Δόθηκε προτεραιότητα στον Göturk 2, που ήταν αμιγώς τουρκικός δορυφόρος, το πρόγραμμά του έβαινε χωρίς προσκόμματα και έτσι αποφασίστηκε να λάβει τη θέση του Göturk 1 που κανονικά θα έμπαινε σε τροχιά το 2012. Την άνοιξη του 2018, ακριβώς 6 χρόνια πριν, αναρτώ στον προσωπικό μου λογαριασμό στο Facebook το δορυφορικό πρόγραμμα της Τουρκίας
και ποιος είναι ο πρωταρχικός της σχεδιασμός. Όχι πως έγινε και τίποτε, απλώς οι διαδικτυακοί φίλοι μου τα μάθαιναν όλα αυτά πολύ νωρίτερα από άλλους. Τότε λοιπόν η δημοσίευση είχε 41 σχόλια και 14 κοινοποιήσεις. Όχι πολλές για τα σημερινά δεδομένα, για τότε αρκούσε και μικρός αριθμός κοινοποιήσεων ώστε να δουν τη δημοσίευση αρκετοί, αφού οι αλγόριθμοι του Facebook εμφάνιζαν τέτοιες αναρτήσεις στο χρονολόγιο, το timeline δηλαδή, συχνότερα από ό,τι συμβαίνει σήμερα, όπου τώρα μάλλον ελάχιστοι θα τη διάβαζαν. Έγραφα λοιπόν μεταξύ άλλων: για μένα δεν είναι τυχαίο ότι η επιχείρηση των Τούρκων για κατάληψη της Αφρίν ξεκίνησε στις 20 Ιανουαρίου. Μέχρι σήμερα, 19 Τρίτου 2018, κανένας αναλυτής δεν μας έδωσε να καταλάβουμε γιατί οι επιχειρήσεις ξεκίνησαν τον συγκεκριμένο μήνα. Συνέβη το εξής, έγραφα το 2018. Πέρυσι, η Τουρκία εκτόξευσε τον Göktürk-1, στρατιωτικό δορυφόρο υψηλής ανάλυσης για παρατηρήσεις στο έδαφος. Οι δυνατότητες του εντυπωσιακές, μέγιστη ανάλυση εικόνας μέχρι τα 80 εκατοστά από την επιφάνεια. Οι ρυθμίσεις ολοκληρώθηκαν μόλις τον περασμένο Δεκέμβριο. Οι εικόνες μεταδίδονται σε πραγματικό χρόνο στο κέντρο επιχειρήσεων Link Air to Ground, παρέχοντας παράλληλα εικόνα και συντεταγμένες στόχου στα μη επανδρωμένα οχήματα Link Air to Air, τα οποία βάλουν με απόλυτη ακρίβεια κατά του επίγειου στόχου. Ο δορυφόρος αυτός βλέπει γάτα που λιάζεται σε σοκάκι ενός νησιού οπουδήποτε στο Αιγαίο. Εντάξει, ήταν λίγο υπερβολικό τότε αυτό. Σήμερα είναι πραγματικότητα. Ισχύει. Οι Ισραηλινοί έκαναν προσπάθειες να σταματήσει το project των Τούρκων, ανησυχούσαν επειδή γνώριζαν τις δυνατότητες του δορυφόρου. Πιθανώς να μην το άφησαν να περάσει έτσι, ίσως να έχουν αναπτύξει αντίμετρα. Σήμερα γνωρίζουμε ότι υπάρχουν αντίμετρα και για αυτούς. Στα τέλη 2019 θα μπει σε τροχιά ο Göktürk 3 που θα βλέπει μέρα και νύχτα, καθώς και κάτω από οποιασδήποτε καιρικές συνθήκες. Μεταξύ 20 και 29 Ιανουαρίου 2018 η τουρκική αεροπορική επιδρομή έπληξε σημεία μπροστά από την κύρια πόρτα του ναού, προκαλώντας σοβαρές ζημιές στο κεντρικό και νότιο-ανατολικό τμήμα του κτηρίου. Ο χώρος φαίνεται να μην είχε στρατιωτική σημασία και το γεγονός ότι οι βόμβες κατέστρεψαν την είσοδο του ναού υποδηλώνει ότι ο αρχαιολογικός χώρος ήταν ο κύριος στόχος. Εάν αυτό ισχύει, αποτελεί παραβίαση της Σύμβασης της Χάγης για την προστασία πολιτιστικής κληρονομιάς κατά τη διάρκεια ένοπλων συγκρούσεων. Ίσως να έχουμε εδώ μία μη αναστρέψιμη περίπτωση σαν της Παλμύρας. Η Σύμβαση για την προστασία των πολιτιστικών αγαθών σε περίπτωση ένοπλης σύραξης υιοθετήθηκε στη Χάγη το 1954 εξαιτίας των μαζικών καταστροφών πολιτιστικής κληρονομιάς στη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου. Η Ελλάδα υιοθέτησε την ανωτέρω διεθνή σύμβαση και το Α πρωτόκολλο του 1954 με το νόμο 1114 του 1981. Η καταστροφή πολιτιστικών αγαθών κατά τη διάρκεια των συγκρούσεων που έλαβαν χώρα στα τέλη της δεκαετίας του 1980 αρχές 90 ανέδειξε την ανάγκη να γίνουν ορισμένες τροποποιήσεις ώστε να μπορεί να τεθεί σε εφαρμογή η Σύμβαση της Χάγης και να ανταποκρίνεται στα δεδομένα των πολεμικών συγκρούσεων όπως είχαν εντωμεταξύ διαμορφωθεί. Καταρτίστηκε έτσι το Β' πρωτόκολλο στη Σύμβαση της Χάγης το έτος 1999. Το Υπουργείο Πολιτισμού της Συρίας εξέδωσε ανακοίνωση με την οποία καταδικάζει τις τουρκικές επιθέσεις σε αρχαιολογικούς χώρους, αναφέροντας ταυτόχρονα ότι η βομβιστική επίθεση στην Αϊν Ντάρα αντανακλά το μίσος και τη βαρβαρότητα του τουρκικού καθεστώτος ενάντια στη συριακή ταυτότητα. Το πλήρες μέγεθος της ζημιάς παραμένει ασαφές. Οι φωτογραφίες δείχνουν ότι οι περισσότεροι από τους λέοντες και τις φύγγες στην νοτιοανατολική πρόσωψη φαίνεται να έχουν ανατραπεί, διαλυθεί ή ακόμη και κονιορτοποιηθεί. Στην είσοδο, κοντά στο σημείο που έπεσε η βόμβα, υπήρχαν σκαλισμένα στην πέτρα δύο γιγάντια ίχνη πέλματος μήκους 1 μέτρου και δεν είναι γνωστό αν και αυτά έχουν κονιορτοποιηθεί.
Ο Τζόναθαν Ταμπ, διάσημος αρχαιολόγος και επιμακρών επιμελητής στο Βρετανικό Μουσείο για τις Αρχαιότητες της Ανατολικής Μεσογείου, μέχρι πρόσφατα συχνός επισκέπτης του Αϊν Ντάρα, υπήρξε συντετριμμένος από τις ζημιές. Ο Ταμπ έχει φύγει πλέον από τη ζωή. Έλεγε ότι η απώλεια είναι τόσο μεγάλη όσο αυτή στην Παλμύρα, μια τοποθεσία ανάλογης σημασίας. Γνωρίζουμε ότι πολλά από τα σημαντικότερα μνημεία στην Παλμύρα καταστράφηκαν από τους μαχητές του Ισλαμικού κράτους το 2015. Τότε αναφερόμουν επίσης στον τελευταίας γενιάς αυτού του τύπου δορυφόρο, τον Göturk 3. Ό,τι είχα γράψει ισχύει στο έπακρο. Η χρονιά εκτόξευσης μόνον άλλαξε, πιθανώς γιατί α. δόθηκε προτεραιότητα στο πρόγραμμα IMETSE, που θα δούμε πιο μετά, αφού ο δορυφόρος αυτός είχε ακόμη καλύτερες δυνατότητες από τον Göturk 2, που εκτοξεύτηκε το 2016 και μπήκε σε υπηρεσία μετά τις δοκιμές, όπως είπαμε, το 2018. Διαθέτει και ψηφιακό ραντάρ SAR, βλέποντας το έδαφος νύχτα και με πυκνή νέφωση. Θα πούμε για την τεχνολογία SAR πιο μετά. Και β. η Τουρκία ήθελε να βελτιώσει ακόμη περισσότερο τον Göturk 3, να του προσθέσει δυνατότητες, και έτσι η εκτόξευση ανεβλήθηκε το 2025. Ίσως να φτάσει και σε ανάλυση εικόνας 20 εκατοστών ανά πίξελ, αλλά μένει να το δούμε αυτό. Τόσο έχει και ο γαλλικός CSO2, πρόγραμμα που συμμετέχει και η Ελλάδα. Και χρόνια τα παρακολουθώ αυτά, αποδεικνύεται από πολλές πηγές. Πάλι 6 χρόνια πριν έγραφα Πασαλιμάνι, Αυλώνα, Πασαλιμάν. Στις αρχές της δεκαετίας του 1990 η Τουρκία ανέλαβε την ανακατασκευή του λιμανιού του Αυλώνα, Βλόρε, στην Αλβανία, ώστε να το χρησιμοποιήσει ως βάση ναύσταθμο για το πολεμικό της ναυτικό. Αυτό ισχύει μέχρι και σήμερα. Το 2020 θα παραδοθεί, έγραφα τότε, από την Τουρκία, μην είστε σίγουροι για το ποιος πληρώνει το project των 100 εκατομμυρίων ευρώ, το νέο αεροδρόμιο του Αυλώνα. Είναι σίγουρο ότι θα χρησιμοποιηθεί στο μέλλον μόνον ως πολιτικό? Φεύγουμε από την Αλβανία και πάμε στις Ηνωμένες Πολιτείες. Εδώ θα πρέπει να εστιάσουμε λίγο την προσοχή μας στην ιστορία που ακολουθεί, γιατί μας δίνει απαντήσεις για τη διένεξη στο δορυφορικό πρόγραμμα μεταξύ Τουρκίας και Ισραήλ. Το 1997 εδραιώνεται ο έλεγχος του κλίστρου. Shutter control. Το κλίστρο που ανοιγοκλίνει στο φακό της κάμερας δηλαδή. Σε τροποποίηση του νόμου περί εξουσιοδότησης του Υπουργείου Άμυνας των ΗΠΑ υπό τον τίτλο Amendment to the 1997 US National Defense Authorization Act, ο οποίος νόμος απαγόρευε τη διάδοση δορυφορικών εικόνων του Ισραήλ υψηλότερο από αυτόν που διατίθενται τότε από μη αμερικανικές εμπορικές πηγές. Δηλαδή, εμείς που έχουμε προχωρημένη τεχνολογία και πάμε πρώτοι στο διάστημα ή στην Ανταρκτική ή όπου αλλού, να μονοπολούμε κατά κάποιον τρόπο όλα αυτά τα μέρη. Μας θυμίζει τίποτε αυτό από την εποχή της αποικιοκρατίας? Δεν είναι έτσι, καθόλου έτσι. Η βασική συμφωνία, το ψήφισμα, αφορούσε τεχνολογία απεικόνησης στα 2 μέτρα ανά πίξελ, το μέγιστο. Σε τέτοια ανάλυση εικόνας δεν μπορείς να δεις λεπτομέρειες. Σήμερα βέβαια δεν μπορεί να ισχύει κάτι τέτοιο. Ο δορυφόρος Göturk 1, όπως και το Google Earth, είχαν γύρει ανησυχίες στο Ισραήλ σχετικά με τη βιωσιμότητα του λεγόμενου ελέγχου του κλίστρου που αναφέραμε. Τι γίνεται σε άλλες χώρες? Πολλές χώρες έχουν αναπτύξει δικούς τους στόλους, ας πούμε, δορυφόρων χαμηλής τροχιάς. Σε αντιγραφή του αμερικανικού GPS βλέπε Γαλιλαίο Ευρωπαϊκή Ένωση, Beidou Κίνα, GLONASS Ρωσία, Navik Ινδία, που δεν είναι παγκόσμιο αυτό, καλύπτει την περιοχή από Ανατολική Αφρική έως και Δυτική Αυστραλία, και το Ιαπωνικό QZSS Kuazai Zenith Satellite System, που και αυτό είναι περιφερειακό σαν της Ινδίας, όχι παγκόσμιο. Το KPS Korean Positioning System θα είναι έτοιμο το 2034 και αυτό περιφερειακό, της Νοτιού Κορέας. Το εντυπωσιακό είναι το επίσης περιφερειακό σύστημα πλοήγησης Ειρήνα του Ισραήλ. Αν και τα περισσότερα από τα προαναφερθέντα συστήματα συνεργάζονται με το GPS, οι χώρες που παρέχουν δορυφορική πλοήγηση σταδιακά απογαλακτίζονται από αυτό.
αξιοποιώντας για εγχώριες ανάγκες τα δικά τους συστήματα, κυρίως για στρατιωτική χρήση αλλά και εμπορική σε δεύτερη φάση. Και γιατί κόβουν τον ομφάλιο λόρο? Γιατί απλά στο παρελθόν είχαμε περιπτώσεις που οι Ηνωμένες Πολιτείες σε περίοδους πολεμικών ή άλλων επιχειρήσεων εισήγαν λάθη στα σήματα GPS. Είναι έκφραση αυτή στην τεχνολογία ψηφιακών σημάτων, με αποτέλεσμα τη μεγάλη μείωση στην ακρίβεια του στίγματος, τις θέσεις που εμφανίζει ο δέκτης GPS και φυσικά την απόκλιση σε τέτοιον βαθμό που η πλοήγηση καθίσταται αναξιόπιστη έως και επικίνδυνη αν αυτή επαφίεται μόνον στο σύστημα GPS. Τέτοια περιστατικά είχαμε κατά τον βομβαρδισμό της Ιουγκοσλαβίας την άνοιξη του 1999. Το είχα παρατηρήσει 2 φορές. Είχα τότε έναν φορητό δέκτη GPS που δεν κυκλοφορεί πια, τον Magellan 315. Το όνομα δόθηκε προς τιμήν του μεγάλου θαλασσοπόρου Μαγκελάνου, και αργότερα το 2002 ένα Garmin V στο αυτοκίνητο. Δεν υπήρχαν τότε χάρτες, μπορούσε κάποιος να αποθηκεύσει τα στίγματα σαν waypoints ή να εγγράψει μια διαδρομή. Οι δυνατότητες λοιπόν ήταν περιορισμένες, αλλά αυτό που μας παρήχε ήταν αρκετά βοηθητικό σε πολλές περιπτώσεις. Είχα δει λοιπόν την ακρίβεια στίγματος που παρεπιπτόντως το έτος 1999 ήταν περίπου 100 μέτρα για μη στρατιωτική χρήση, καθόλου καλή, να ξεπερνά τα 250. Και γιατί η ακρίβεια στίγματος ήταν τόσο χαμηλή τότε? Υπήρχε σκόπιμη υποβάθμιση του σήματος GPS με την κωδική ονομασία SA, Selective Availability, η επιλεκτική διαθεσιμότητα, πολιτική που εφαρμόστηκε από το Υπουργείο Άμυνας των ΗΠΑ ώστε να αποτραπεί η χρήση σημάτων GPS υψηλής ακριβίας από πιθανούς τους αντιπάλους. Ωστόσο, την 1η Μαΐου 2000 η κυβέρνηση των ΗΠΑ έπαψε να εφαρμόζει την επιλεκτική διαθεσιμότητα, βελτιώνοντας σημαντικά την ακρίβεια του GPS γύρω στα 10 με 20 μέτρα από ό,τι θυμάμαι για χρήση από πολίτες. Το 2002 παρατηρούσαμε αυτή τη βελτίωση στις οθόνες των GPS. Βέβαια, έτσι για την ιστορία, να πω κάτι που επίσης δεν είναι ευρέως γνωστό. Μπορεί να έχουμε φτάσει στην 3η γενιά του συστήματος GPS και το 2027 έως το 2034 να αναπτυχθεί το ακόμη πιο βελτιωμένο 3F. Η τεχνολογική εξέλιξη δεν σταματά ποτέ, αλλά έχουν ήδη συμπληρωθεί φέτος 64 χρόνια δορυφορικής πλοήγησης. Ήταν Απρίλιος του 1960 όταν τέθηκε σε τροχιά το Transit, το πρώτο σύστημα δορυφορικής πλοήγησης που αξιοποιήθηκε επιχειρησιακά, στηριζόμενο στην αρχή του φαινομένου Doppler που απαντά σε κάθε συχνότητα, ακουστική, ραδιοφωνική, στο φως, δηλαδή παντού, επομένως και σε δορυφορικά σήματα. Το Transit έστελνε δεδομένα θέσης προς τα υποβρύχια εκτόξευσης βαλιστικών πυράβλων του πολεμικού ναυτικού των ΗΠΑ. Αναπτύχθηκε από κοινού από την DARPA και το Εργαστήριο Εφαρμοσμένης Φυσικής του Πανεπιστημίου Johns Hopkins. Η πρώτη φορητή συσκευή GPS για εμπορική χρήση, μοντέλο από τη Magellan, το NAV 1000, κυκλοφόρησε στη ΣΥΠΑ το 1988. Στοίχιζε κάτι λιγότερο από $3.000. 1999. Εδώ το πρώτο κινητό τηλέφωνο GSM δεύτερης γενιάς με ενσωματωμένο δέκτη GPS από την νορβηγική εταιρεία τότε Benefon. Από τη μεριά της Δύσης, οι πρώτοι δορυφόροι επιτήρησης, παρακολούθησης και ουσιαστικά κατασκοπίας που φωτογράφιζαν τη γήινη επιφάνεια φυσικά, ήταν τα προγράμματα Corona και Hexagon. Δώστε παρακαλώ λίγο προσοχή εδώ, θα αναφερθώ σε αυτό σύντομα και συνοπτικά. Σήμερα δεν θα εντυπωσιάσει νέους και εφήβους, δηλαδή τη γενιά των smartphones, όλοι έχουν τη δυνατότητα να βγάζουν άπειρες φωτογραφίες με το τηλέφωνό τους, η λέξη κινητό φεύγει σιγά σιγά από το λεξιλόγιο, αλλά σίγουρα θα προβληματίσει τους περισσότερους ανθρώπους που έζησαν κάποια στιγμή στη ζωή τους την εμπειρία της φωτογραφικής μηχανής με φιλμ, την αγωνία ότι τελειώνουν οι ελάχιστες τάσεις 12, 24 και 36 συνήθως, μην καεί το φιλμ σε ρολόι κασέτα τότε, το που θα το εμφανίσουν και τα γνωστά σε εμάς τους υπόλοιπους.
Ηνωμένες Πολιτείες, δεκαετία του 60 και του 70. Με το κορώνα και κυρίως με το πρόγραμμα Hexagon λοιπόν, όνομα του οποίου έλαβε ο δορυφόρος, γινόταν αποτύπωση εγκαταστάσεων αλλά και καταγραφή καταστάσεων στρατιωτικού και οικονομικού ενδιαφέροντος. Τα παραπάνω ήδη συνέβαιναν από τα μέσα της δεκαετίας του 50 με τα κατασκοπευτικά αεροσκάφη U-2, τα οποία φωτογράφιζαν την επιφάνεια της τότε Σοβιετικής Ένωσης. Οι κατασκοπευτικές φωτογραφίες της εποχής αποχαρακτηρίστηκαν το 1997 και δόθηκαν στη δημοσιότητα. Σήμερα είναι πλέον πολύτιμες για αρχαιολόγους αφού περιέχουν τεράστιο πλήθος οπτικών πληροφοριών για αρχαία χωριά και αγροτικές κατασκευές, ιδίως σε μέρη που τώρα είναι επικίνδυνα για να τα επισκεφθεί κάποιος, ενώ άλλα ενδέχεται να έχουν καταστραφεί κατά τις τελευταίες δεκαετίες. Μετά από την κατάρριψη αεροσκάφους και σύλληψη του πιλότου Francis Gary Powers από τους Σοβιετικούς το 1960, του Powers ήταν ένα από τα 24 U-2 τότε, η ανάγκη για στροφή προς δορυφόρους επιτήρησης κατέστη επιτακτική. Για 12 χρόνια το κορώνα καταγράφει πάνω από 800.000 εικόνες που καλύπτουν 115 εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα εδάφους. 2,5 μήνες μετά από την πρώτη του αποστολή, το κορώνα πήρε περισσότερες εικόνες από όλες τις προηγούμενες πτήσεις των κατασκοπευτικών αεροπλάνων U-2 και όλη αυτή η αποτύπωση του εδάφους γινόταν σε φωτογραφικό φιλμ Kodak. Δεν ήταν δυνατόν να γίνει σε φιλμ Agfa ή Fuji αφού αυτά ήταν γερμανικής και ιαπωνικής κατασκευής αντίστοιχα. Αλλά πώς έφτανε στη γη όλο αυτό το υλικό? Θα το δούμε τώρα στον δορυφόρο Hexagon. Αυτοί οι δύο, κορώνα και Hexagon, δεν ήταν όπως οι σημερινοί δορυφόροι που παρουσιάζουμε εδώ. Είχαν μέγεθος λεωφορείου. Ο Hexagon συγκεκριμένα, τεράστιο σε διαστάσεις, είχε χαρακτηριστεί διαστημικό σκάφος επιτήρησης της εποχής του ψυχρού πολέμου. Εκτελούσε αποστολές αναγνώρισης από το 1971 έως το 1986. Ζύγιζε δε 13.600 χιλιόγραμμα με μήκος 18 μέτρα. Η ανάλυση, η ευκρίνεια των εικόνων που παρέχουν σήμερα οι τουρκικοί δορυφόροι είχε επιτευχθεί ήδη από τη δεκαετία του 70 με το Hexagon των ΗΠΑ, ασχέτως αν εκείνος ο τεράστιος δορυφόρος κατέβαινε κατά το περίγυό του αρκετά χαμηλά, στα 250 χιλιόμετρα από την επιφάνεια, για να αποδώσει στερεοσκοπικές λήψεις φωτογραφιών. Σήμερα, όπως δείχνουμε στην εκπομπή, υπάρχουν μόνιμες ψηφιακές ζεύξεις με το έδαφος που μεταδίδουν εικόνες στα κέντρα ελέγχου. Σε λίγα χρόνια όλη αυτή η πληροφορία θα μεταδίδεται σε ελάχιστα δευτερόλεπτα και σε πακέτα με δέσμες υπέρυθρων ακτίνων λέιζερ, μεταφέροντας terabytes δεδομένων. Εκείνη την εποχή, στους κορώνα και Hexagon, το φιλμ βρισκόταν πάνω στο δορυφόρο, τυλιγμένο σε τεράστια καρούλια μπομπίνες ή κάνιστρα. Σε κάθε μία από τις δύο κάμερες αντιστοιχούσε φιλμ μήκους 32 χιλιόμετρων, με πλάτος 16,7 εκατοστών και πάχος περίπου 0,0127 χιλιοστών. Χρησιμοποιήθηκε τόσο ασπρόμαυρο όσο και έγχρωμο φιλμ. Οι μεταγενέστερες αποστολές θα διαρκούσαν για μήνες, με τη μεγαλύτερη να διαρκεί 285 ημέρες. Όταν το φιλμ έφτανε στο τέλος του ή όταν γεωπολιτικές συνθήκες απαιτούσαν να ολοκληρωθεί η αποστολή νωρίτερα, να φτάσουν άμεσα οι εικόνες στη γη πριν το φιλμ τελειώσει, τα καρούλια αυτά απελευθερώνονταν και έπεφταν με αλεξίπτωτο πάνω από τον Ειρηνικό ωκεανό. Αλλά ήταν τόσο διαβαθμισμένες και απόρριτες οι αποστολές αυτές, που δεν άφηναν τα μεγάλα σε όγκο και βάρος κάνιστρα με το φωτογραφικό φιλμ να φτάσουν στην επιφάνεια της θάλασσας. Καθότι υπήρχε κίνδυνος να πέσουν σε χέρια ψαράδων, υπήρχαν και σοβιετικά αλλιευτικά στην περιοχή και επιπρόσθετα υπήρχε κίνδυνος να βυθίζονταν λόγω του βάρους τους στον πυθμένα του ωκεανού. Συνέβη ένα τέτοιο περιστατικό και οργανώθηκε μεγάλη επιχείρηση ανάσυρσης. Τελικά, τα φιλμ πώς έφταναν στα χέρια της CIA? Ένα ειδικά διαμορφωμένο μεταγωγικό αεροπλάνο C-130 συγχρόνιζε την πορεία του με αυτή της πτώσης του αλεξίπτωτου, από το οποίο κρεμόταν το τεράστιο καρούλι του φιλμ και το έπιανε, το άρπαζε στον αέρα. Εντυπωσιακό? Αρκετά. Η εφευρετικότητα του ανθρώπου μερικές φορές ξεπερνά κάθε φαντασία. Τι κάνει η Βόρειος Κορέα τώρα? Το Νοέμβριο του 2023 η Pyongyang εκτόξευσε μετά από 2 αποτυχημένες προσπάθειες τον Maligion 1, Maligion στα κορεατικά δεν γνωρίζω τι σημαίνει, τον πρώτο κατασκοπευτικό δορυφόρο της. Βρίσκεται πλήρως λειτουργικός τώρα από τον Φεβρουάριο του 2024. Τα κρατικά μέσα ενημέρωσης της Pyongyang ισχυρίστηκαν ότι έχει φωτογραφίσει ευαίσθητους στρατιωτικούς χώρους και άλλες εγκαταστάσεις στη Νότια Κορέα, τις Ηνωμένες Πολιτείες και αλλού. Φυσικά δεν δημοσίευσαν καμία εικόνα.
τροχιά η εμπλοκή της Γαλλίας στο θέμα της δορυφορικής κατασκοπίας που αναλύουμε εδώ. Αναφέρθηκα πριν στον έλεγχο του κλίστρου Shutter Control και τη σχετική νομοθεσία του έτους 1997 στις ΗΠΑ. Όσοι το χάσατε μπορείτε να πάτε λίγο πίσω στο βίντεο, θα δείτε σχετικά. Το 2010, κάπου εκεί δεν έχει μεγάλη σημασία, παρόμοιες εκκλήσεις είχαν γίνει από το Ισραήλ και στη Γαλλία, τις οποίες οι δορυφόροι με την ονομασία Πλιάδες θα διέθεταν για εμπορική χρήση εικόνες ανάλυσης 70 εκατοστών ανά πίξελ. Σήμερα λειτουργούν με ανάλυση 50 εκατοστών, ακόμη καλύτερη δηλαδή, ενώ οι δύο νέοι που εκτοξεύτηκαν το 2021, Πλιάδες Neo, με ανάλυση 30 εκατοστών ανά πίξελ. Όσο μικρότερο το νούμερο, τόσο μεγαλύτερη η ανάλυση και οι λεπτομέρειες που απεικονίζονται. Και μη συγχαίω με το Google Earth, όπου εκεί έχουμε σειραφή εικόνων και όχι από έναν ή μίας κατηγορίας δορυφόρο. Η εξέλιξη των πυρκαγιών στη Βόρεια Εύβοια και στη Ρόδο, εκεί έχει πολύ ψηλή ανάλυση, δεν θα ήθελα να την αυξήσω για να μην φανούν και πράγματα που δεν πρέπει. Από το δορυφορικό στερέωμα Πλιάδες της Airbus, εικόνες από τους γαλλικούς δορυφόρους Spot. Μία διόρθωση: ανέφερα πως ο στρατιωτικός κατασκοπευτικός δορυφόρος CSO-2, μέρος των υπηρεσιών του παρέχονται στη χώρα μας, είναι γαλλικός. Αυτό είναι σωστό. Η Airbus αποτελεί κοινοπραξία Γαλλίας, Γερμανίας και Ισπανίας με έδρα στην Ολλανδία. Εργοστάσια υπάρχουν σε 4 χώρες. Ας δούμε τώρα την ικανότητα έγχρωμης απεικόνησης των ευρωπαϊκών δορυφόρων Πλιάδες Neo της Airbus Defence and Space, οι οποίοι έχουν τροχιά SSO, σύγχρονη με τον ήλιο. Εικόνα από την ας πούμε τροχιακή απόσταση των 620 χιλιόμετρων. Βλέπουμε τη βάση Dumont d'Urville στην Ανταρκτική. Η υψηλή ανάλυση σε τέτοιες λήψεις είναι πιο δύσκολο να επιτευχθεί στο έγχρωμο από ότι στο ασπρόμαυρο. Βλέπουμε τα ίχνη στο χιόνι και λεπτομέρειες του ανάγλυφου. Ο Ζιλ Dumont d'Urville, Γάλλος εξερευνητής, βοτανολόγος, χαρτογράφος και αξιωματικός του ναυτικού, πραγματοποίησε αποστολές στην Αυστραλία, στη Νέα Ζηλανδία, μεγάλο μέρος του Ειρηνικού και στην Ανταρκτική. Υπήρξε ένα από τα κομβικά πρόσωπα που έπαιξαν ρόλο στη ματέωση της αποστολής του αγάλματος της Αφροδίτης της Μήλου προς την Κωνσταντινούπολη και την Υψηλή Πύλη και τη μεταφορά του στη Γαλλία μέρες πριν ξεσπάσει η Ελληνική Επανάσταση. Και με την ευκαιρία, εδώ έγχρωμη εικόνα από περιοχή του Τέξας στον ΗΠΑ σε ανάλυση 15 εκατοστών ανά πίξελ από ύψος 680 χιλιόμετρων, φυσικά από δορυφόρους της Maxar. Ας μην φανταστούμε πού έχουν φτάσει οι αμερικανικοί στρατιωτικοί δορυφόροι, όχι μόνο σε ποιον βαθμό ανάλυσης εικόνας, αλλά και σε τι άλλου είδους δυνατότητες. Ανέφερα ήδη πως Γαλλία και Ιταλία έλαβαν μέρος στο δορυφορικό πρόγραμμα της Τουρκίας για τον δορυφόρο Göturk. Αλλά το 2010, όταν η τουρκική κυβέρνηση πάγωσε τις σχέσεις της με το Ισραήλ μετά από την επιδρομή του δεύτερου σε πλοίο που μετέφερε ανθρωπιστική βοήθεια στη Γάζα, η Τουρκία δεν προσπάθησε διόλου να αποκρύψει τα σχέδια για τον Göturk από το Ισραήλ. Αποφασίζουμε πώς θα χρησιμοποιήσουμε τις εικόνες που τραβήχτηκαν από τον δορυφόρο μας, είχε δηλώσει λίγο μετά, διατηρώντας την ανωνυμία του, Τούρκος αξιωματούχος στην τουρκική εφημερίδα του Days Zaman που εκδίδεται στην Αγγλική. Δεν ήταν η πρώτη φορά που ξεσπούσε διαμάχη. Το 2008 ο Ισραηλινός Υπουργός Άμυνας Εχούντ Μπαράκ, παλαιότερα και πρωθυπουργός, προσπάθησε να προωθήσει στους Τούρκους έναν κατασκοπευτικό δορυφόρο, τον ΟΦΕΚ, τεχνολογία SAR, με εντυπωσιακές δυνατότητες εκείνη την εποχή και πιθανότατα έναν από τους 13 ΟΦΕΚ που έχει θέσει σε τροχιά το Ισραήλ μεταξύ 1988 και 2023. Ο συγκεκριμένος πρέπει να ήταν ο 8ος της σειράς. Αυτές οι συνομιλίες κατέρευσαν με τους υφισταμένους του Ισραηλινού Υπουργού να κατηγορούν την Άγκυρα ότι αρνήθηκε να δεχθεί τη ρήτρα ελέγχου κλίστρου, το Shutter Control που λέγαμε, και να υπογράψει τη σύμβαση. Ισραηλινός αξιωματούχος είχε δηλώσει πως το μέτρο ελέγχου του κλίστρου, δηλαδή με ποια ανάλυση ο τουρκικός δορυφόρος θα λαμβάνει εικόνες πάνω από την Ισραηλινή επικράτεια, μεταφέρω αυτό λεξί, αποτρέπει την όποια διαρροή ευαίσθητου υλικού και το να βρεθεί σε χέρια τρομοκρατών, δηλαδή ο έλεγχος του κλίστρου. Το Ισραήλ ανησυχούσε επίσης ότι οι πυρηνικές εγκαταστάσεις του και άλλα εμπιστευτικά έργα του θα βρίσκονταν σε κοινή θέα. Ερωτηθείς σχετικά με την προοπτική λήξης ισχύως του ελέγχου του κλίστρου, ο Ισραηλινός αξιωματούχος ανέφερε ότι κάποιες χώρες
δεν τις αποκάλυψε, ανέπτυξαν αντίμετρα όπως παρεμπόδιση δορυφορικών επικοινωνιών, παρεμβολές ουσιαστικά, και πρόβλεψη για κατάρριψη εχθρικών δορυφόρων. Κρατήστε το αυτό για μετά. Ακριβώς εδώ, πριν εξετάσουμε την ουσία, τον κύριο δορυφόρο επιτήρησης της Τουρκίας που εκτοξεύτηκε μόλις το 2020, πρέπει να κάνουμε μια ολιγόλεπτη στάση. Τι έρχεται τα επόμενα χρόνια στο κοντινό μας διαστημικό πεδίο? Πολλοί από τους μεγάλους οραματιστές ή και συγγραφείς επιστημονικής φαντασίας πίστευαν ότι η ανθρωπότητα θα προχωρήσει ενωμένη κάποια στιγμή προς το διάστημα. Η τεχνολογία έχει προχωρήσει, αλλά όχι τόσο για τέτοια εγχειρήματα, και επίσης είμαστε ακόμη, συγκριτικά με την εξελικτική πορεία του Homo sapiens, πρωτόγονοι όσον αφορά σε έρηδες και διενέξεις, έχοντας βέβαια πραγματοποιήσει μεγάλη πρόοδο από την εποχή των ανασκολοπισμών του 16ου αιώνα στην κεντρική Ευρώπη, συγκεκριμένα σε περιοχές της σημερινής Γερμανίας, αλλά τόσο κοντά, μόλις 85 χρόνια από την έναρξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Όσο η ευφυΐα θα αυξάνεται, αυτά τα φαινόμενα σταδιακά θα εκλείψουν και τότε θα κοιτάξουμε ενωμένοι το διάστημα. Αλλά έχουμε ως ανθρωπότητα δρόμο ακόμη, πολύ δρόμο. Και ένας κούκος, βλέπε ISS, που πανθομολογουμένος είναι μεγάλο και αξιέπαινο εγχείρημα, δεν φέρνει την άνοιξη. Το 1983, ο τότε πρόεδρος των ΗΠΑ, Ρόναλντ Ρέιγκαν, ανακοίνωσε την έναρξη του προγράμματος SDI. The Soviets are currently deploying their latest generation of intercontinental ballistic missiles, and the deadly accurate SS-20. It presumes that neither superpower will launch a first strike, for if attacked, the other will retaliate with devastating force. Deterrence is not defense. Once a Soviet ICBM is launched, all the deterrence in the world won't prevent it from hitting its target. We can only retaliate. This impotent policy is ironically called MAD, Mutual Assured Destruction. On March 23, 1983, President Reagan appealed to the American people to try to find a way to render nuclear weapons obsolete. What if free people could live secure in the knowledge that their security did not rest upon the threat of instant U.S. retaliation to deter a Soviet attack, that we could intercept and destroy strategic ballistic missiles before they reached our own soil or that of our allies? In the event of a nuclear attack, these three systems will be able to destroy at least 95% of all incoming Soviet missiles. When the network detects the launch of a Soviet ICBM, computers acquire the missile track and send interceptors to destroy the missile during its initial boost phase. Ο Ρέιγκαν κάλεσε όλους να κατανοήσουν την ανάγκη υλοποίησης του προγράμματος SDI, Strategic Defense Initiative, στρατηγική αμυντική πρωτοβουλία, και μέσω αυτού το High Frontier, την άνωθεν μεθόριο ή τα άνωθεν ακροτελεύτια σύνορα, ώστε να αποσοβηθεί με χρήση υψηλής τεχνολογίας η σοβιετική πυρηνική απειλή. Υπάρχει σχετικό βίντεο όπου ο επικεφαλής του προγράμματος καλεί δημοσίως όλους όσοι είναι σε θέση να συνδράμουν στο εγχείρημα SDI με κάθε τρόπο, καθώς και με τις γνώσεις τους. I'm General Dan Graham. I am the director of Project High Frontier. High Frontier is committed to providing America with a defense against nuclear weapons. If you feel as strongly as we do about providing for the security of America's future, please help us with this important work. Please write to us at High Frontier, 1010 Vermont Avenue, Washington, D.C., 20005. Το πρόγραμμα αποτελούσε περισσότερο ένα όπλο στη φαρέτρα της διπλωματίας παρά ένα πραγματικό υψηλής τεχνολογίας όπλο, αφού τα διαστημικά προγράμματα εξελίσσονταν πάντοτε με άκρα μυστικότητα και υπό την εποπτεία της CIA, όπως συνέβη με τα δορυφορικά προγράμματα κατασκοπίας Corona και κυρίως με το Hexagon. 5 χρόνια μετά,
Το 1987 η Ένωση Αμερικανών Φυσικών κατέληξε στο συμπέρασμα ότι οι τεχνολογίες που εξετάζονταν απήχαν δεκαετίες από την ορίμανση και χρειαζόταν τουλάχιστον άλλη μία δεκαετία έρευνας για να μελετηθεί εάν ένα τέτοιο σύστημα θα μπορούσε να αποτελεί εφικτό στόχο. Όμως σήμερα αναπτύσσεται κάτι άλλο Και θετικό και αρνητικό. Το πρόσημο ορίζεται από το πώς αξιοποιείται μια νέα τεχνολογία, για ποιον σκοπό. Τι ανέφερε ο Ισραηλινός αξιωματικός, θυμούμαστε? Μίλησε για κατάρριψη δορυφόρων. Μια νέα τρόποντινά λωρίδα της Γάζας στο διάστημα δεν είναι αστείο. Αν αναλογιστούμε πως 4, ας πούμε 5 χώρες, ενώ το Ηνωμένο Βασίλειο προσδεδεμένο στο άρμα των ΗΠΑ σαν πέμπτη, οι άλλες είναι ΗΠΑ, Ρωσία, Κίνα και Γαλλία, έχουν δυνατότητα να στέλνουν συνεχώς αποστολές σε τροχιά και μόνον αυτές οι χώρες, καθότι πανάκριβο σπορ, τότε συνάγεται πως το Ιράν, η Βόρειος Κορέα και άλλοι μικρότεροι παίκτες δεν μπορούν να αντικαθιστούν συνεχώς κατεστραμμένους ή έστω πενεργοποιημένους δορυφόρους. Και εξηγώ. Εάν ένας δορυφόρος ξεμείνει από καύσιμα ή πάθει βλάβη στο σύστημα πρόωσης, τότε δεν μπορεί να παραμένει στην καθορισμένη τροχιακή του θέση ή να κάνει ελιγμούς ακριβίας. Αυτομάτως γίνεται απειλή για άλλους δορυφόρους, μπορεί να συγκρουστεί θέτοντάς τους εκτός και δημιουργώντας εκατοντάδες ή και χιλιάδες επικίνδυνα διαστημικά σκουπίδια, τα space debris, αυτή είναι η ορολογία, τα οποία ταξιδεύουν με τεράστιες ταχύτητες. Μια τέτοια σύγκρουση κινεζικού δορυφόρου με παλιό ρωσικό πύραυλο, παύλα διαστημικό σκουπίδι, σε τροχιά από το 1996 ο πύραυλος, συνέβη τον Μάρτιο του 2021. Η 18η μοίρα διαστημικού ελέγχου της διαστημικής δύναμης των ΗΠΑ ανέφερε τη διάλυση του Yunai 1-02 ενός κινεζικού στρατιωτικού δορυφόρου που εκτοξεύτηκε το Σεπτέμβριο του 2019. Ο αστροφυσικός και ιχνηλάτης αδικημένος σε τροχιά Jonathan McDowell από το Κέντρο Αστροφυσικής Harvard Smithsonian στο Cambridge της Μασαχουσέτης ανακάλυψε ότι το αντικείμενο 48078, δίνονται νούμερα στα διαστημικά σκουπίδια, είναι ένα μικρό κομμάτι, πιθανότατα ένα κομμάτι συντριμμιών πλάτους 10 έως 50 εκατοστών το πολύ, από τον πύραυλο Zenit 2 που έθεσε σε τροχιά τον κατασκοπευτικό δορυφόρο της Ρωσίας Τσελίνα 2 τον Σεπτέμβριο του 1996. 8 κομμάτια συντριμμιών που προέρχονται από αυτόν τον πύραυλο έχουν εντοπιστεί όλα. Το αντικείμενο 48078 που συγκρούστηκε με τον κινεζικό δορυφόρο δημιούργησε νέα διαστημικά σκουπίδια που περιφέρονται τώρα γύρω από τη Γη. Αδιούχοι ραδιοερασιτέχνες που λαμβάνουν σήματα με δέκτες SDR, είναι δέκτες νέας τεχνολογίας, Software Defined Radio. Οι δέκτες αυτοί ακούν ορισμένο ηλεκτρομαγνητικό φάσμα, εμφανίζοντας τα σήματα που λαμβάνουν σε οθόνη εν είδη καταράκτη. Ανέφεραν πως ο κινεζικός δορυφόρος συνέχισε να εκπέμπει για κάποιο διάστημα και δεν διαλύθηκε εντελώς. Από το 2014 έχουν πέσει στο τραπέζι διάφορες προτάσεις, 7 συνολικά, έως αυτή τη στιγμή, για την αντιμετώπιση του επικίνδυνου αυτού φαινομένου. Έχουν προταθεί από τις πιο απλές λύσεις έως και επικίνδυνες, κυρίως για το κλίμα. Αλλά όλα βρίσκονται υπό συζήτηση και δεν θα τα αναλύσουμε εδώ, ίσως σε άλλη εκπομπή. Πάμε τώρα στο θέμα της καταστροφής ή της δολιοφθοράς δορυφόρων που είχε πει ο Ισραηλινός αξιωματούχος. Ο κρατικός DAPRA, Defense Advanced Research Projects Agency, ο οργανισμός προηγμένων ερευνητικών προγραμμάτων για την άμυνα των ΗΠΑ, μαζί με την Northrop Grumman, ιδιωτική εταιρεία εισηγμένη στο χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης, έχουν στα πλάνα τους να θέσουν σε τροχιά ένα διαστημικό όχημα που θα περιπολεί για μία δεκαετία και θα πηγαίνει σε όποια τροχιακή θέση, ας πούμε, όπου ζητείτε, από εταιρικούς πελάτες ή στρατιωτικούς οργανισμούς. Σχεδιάζουν δύο πράγματα. Το όχημα αυτό θα ανανεώνει τη ζωή παλιών δορυφόρων με το να τους επισκευάζει και ανεφοδιάζει, και αυτό είναι που μας ενδιαφέρει εδώ, να αρπάζει ή να θέτει εκτός τροχιάς άλλους δορυφόρους. Οι ρομποτικοί του βραχίονες, ικανοί να εκτελούν περίπλοκες εργασίες, θα μπορούν για παράδειγμα να κάνουν και άλλες εργασίες εντός εισαγωγικών. Συνεπώς, για κάποιες δεκαετίες οι γήινες διενέξεις θα βγουν και έξω από τον πλανήτη και θα μεταφερθούν σε τροχιά. Στο σημείο αυτό, εμβόλυμα πάλι, θα έπρεπε να αναφέρουμε πως και το ίντερνετ θα μεταφερθεί κατά την επόμενη 15ετία με 20ετία μέχρι τη σελήνη και θα φτάσει έως και τον Άρη μέσω ενδιάμεσων σταθμών σε σταθερά σημεία, τα οποία θα διασυνδέονται μεταξύ τους με δέσμες λέιζερ. Επίσης, με δέσμες λέιζερ οι τελευταίοι στην αλυσίδα δορυφόροι κοντά στη Γη θα επικοινωνούν με σταθμούς εδάφους πάλι με δέσμες λέιζερ. Οι δέσμες αυτές δεν θα φαίνονται με γυμνό μάτι,
αφού θα εκπέμπονται κοντά στο υπέρυθρο φάσμα. Σε αυτή την περίπτωση ομιλούμε για terabytes δεδομένων, πάρα πολύ ψηλές ταχύτητες, και στο σημείο αυτό θα μπορούσε κάποιος να αντιτείνει πως στη Γη υπάρχουν αμφίβια, ψάρια και ερπετά που έχουν ικανότητα να δουν το υπέρυθρο φως, αλλά αυτό απλώς το αναφέρω, μπορεί να μην σημαίνει κάτι βλαβερό για την πανίδα τέλος πάντων. Το παραπάνω έργο ήδη εξελίσσεται και γίνονται δοκιμές. Το project ονομάζεται LCDR, Laser Communications Relay Demonstration, επίδειξη διαστημικών επικοινωνιών με αναμεταδότες laser. Κλείνοντας αυτό το θέμα, αξίζει πιστεύω να αναφέρουμε την περίπτωση του Skylab 1973 έως 1979. Καλοκαίρι του 1979. Μετά από φθορά κατάπτωση τροχιάς, το φαινόμενο ονομάζεται Orbital Decay, ο σταθμός άρχισε να βυθίζεται και όμενος στην ατμόσφαιρα. Συντρίμμια του Skylab διασκορπίστηκαν σε Δυτική Αυστραλία και Ινδικό ωκεανό. Πολλοί μεσήλικες και μεγαλύτεροι θα θυμούνται που το άκουγαν στο ραδιόφωνο και στα δελτία της ασπρόμαυρης τότε τηλεόρασης, και μάλιστα υπήρχαν αναφορές στην φρενίτιδα που είχε κυριεύσει τον κόσμο σε Καναδά και Αυστραλία. Αγόραζαν κράνη που είχαν κυκλοφορήσει ειδικά με σκοπό να προστατευτεί ο πληθυσμός από τυχόν πτώση συντριμιών του Skylab. Η πτώση του Skylab δεν ήταν σκόπιμη ενέργεια, αλλά μάλλον αποτέλεσμα πολλών παραγόντων, περιορισμών που έμπαιναν από την υπάρχουσα τεχνολογία και ελάχιστων πόρων. Πραγματοποιήθηκαν 3 αποστολές τα πρώτα χρόνια. Ο σταθμός και στις 3 είχε πλήρωμα. Το 1979 δεν υπήρχαν αστροναύτες στο Skylab. Οι παράγοντες τώρα που οδήγησαν στη συντριβή. Πρώτος, τροχιακή φθορά κατάπτωση. Το Skylab βρισκόταν σε χαμηλή τροχιά και με την πάροδο του χρόνου παρουσίασε ατμοσφαιρική οπισθέλκουσα, η οποία σταδιακά μείωσε το υψόμετρο. Παρόλο που η ατμόσφαιρα στο υψόμετρο του Skylab ήταν πολύ αραιή, ήταν αρκετή για να επιβραδύνει τον διαστημικό σταθμό και να τον κάνει να χάσει σταδιακά υψόμετρο. Δεύτερος λόγος, ηλιακή δραστηριότητα. Στα τέλη της δεκαετίας του 1970 η ηλιακή δραστηριότητα ήταν υψηλότερη από την αναμενόμενη. Η αυξημένη ηλιακή ακτινοβολία θέρμανε την ατμόσφαιρα της Γης, προκαλώντας τη σταδιακή διαστολή της. Αυτή η αυξημένη ατμοσφαιρική αντίσταση στο Skylab επιτάχυνε την τροχιακή του φθορά κατάπτωση. Τρίτος λόγος, έλλειψη ικανότητας επανεκκίνησης. Σε αντίθεση με τους μεταγενέστερους διαστημικούς σταθμούς και τους νεότερους δορυφόρους, το Skylab δεν διέθετε σύστημα πρόωσης ή κάποιο μέσο για να ενισχύσει την τροχιά του ώστε να την μετατοπίσει ψηλότερα. Επιπλέον, εκείνη την εποχή δεν υπήρχε διαστημόπλοιο ικανό να φτάσει στο Skylab για να το θέσει σε υψηλότερη και πιο σταθερή τροχιά. Τέταρτος λόγος, καθυστέρηση στο πρόγραμμα του διαστημικού λεωφορείου. Το αρχικό σχέδιο ήταν να χρησιμοποιηθεί το διαστημικό λεωφορείο Columbia για να διορθώσει την τροχιά του Skylab. Ωστόσο, το πρόγραμμα του διαστημικού λεωφορείου καθυστέρησε και η πρώτη πτήση του πραγματοποιήθηκε πολύ αργότερα, το 1981. Η NASA δεν μπορούσε να ελέγξει απόλυτα την είσοδο-επιστροφή του Skylab στην ατμόσφαιρα. Αφού η είσοδός του ήταν αναπόφευκτη, έγιναν προσπάθειες να καθοδηγηθεί η πορεία καθόδου του σε λιγότερο κατοικημένες περιοχές. Παρά τις προσπάθειες, το Skylab κατέπεσε στον Ινδικό ωκεανό και σε τμήματα της Δυτικής Αυστραλίας στις 11 Ιουλίου 1979. Τα συντρίμμια διασκορπίστηκαν σε μεγάλη περιοχή, αλλά ευτυχώς δεν αναφέρθηκαν τραυματισμοί. Τέλος, να αναφέρουμε μερικά τραγελαφικά γεγονότα. Τις πρώτες ώρες από το συμβάν, εκατοντάδες τυχοδιώκτες συνέρεαν στη μικροσκοπική πόλη Μπαλαντόνια, όνομα που δόθηκε από τους αυτόχθονες Αβορίγινες, με τετρακίνητα οχήματα και ελαφρά αεροπλάνα. Μία εφημερίδα του Σαν Φρανσίσκο πρόσφερε αμοιβή $10,000 για το πρώτο κομμάτι Skylab που θα λάμβανε. Ο Οργανισμός Τουρισμού της Δυτικής Αυστραλίας έδινε $1,000. Κάποιος έμπορος νομισμάτων του Χονγκ Κονγκ είπε ότι θα πλήρωνε μια ουγγιά χρυσό, δηλαδή περίπου 28 και κάτι γραμμάρια, για κάθε ουγγιά από τα συντρίμμια του Skylab. Να φανταστούμε τι θα πλήρωνε αυτός ο γαλαντόμος και τόσο ανοιχτοχέρης αν κάποιος έβρισκε τότε, το 79, αυτό το μεγάλο κομμάτι που βρέθηκε τυχαία σε θάμνους μετά από 14 χρόνια. Κομμάτια του διαστημικού σταθμού έπεσαν και κοντά στο Esperance της νότιο-δυτικής Αυστραλίας, όπου ο επισκέπτης μπορεί να δει εκθέματα από τα συντρίμμια στο Δημοτικό Μουσείο. Πωλούνται επίσης μπλουζάκια Skylab, αυτοκόλλητα και άλλα αναμπνευστικά. Το επόμενο περιστατικό μπήκε στο βιβλίο των ρεκόρ Guinness. Αξιωματούχοι του Esperance επέβαλαν πρόστιμο $400 στην NASA για ρήψη απορριμμάτων στο δημοτικό τους διαμέρισμα.
Το πρώτο πρόστιμο για διαστημικά σκουπίδια, το οποίο η NASA δεν πλήρωσε ποτέ. Το πρόστιμο τελικά καταβλήθηκε για λογαριασμό της NASA το 2009 από τον Αμερικανό ραδιοφωνικό παρουσιαστή Scott Barley κατά τη διάρκεια εκπομπής του για την 30η επέτειο από το άδοξο τέλος του Skylab, ο οποίος συγκέντρωσε τα χρήματα από ακροατές. Όπως αντιλαμβανόμαστε, από όλα όσα έχουμε δει στην εκπομπή μας, η Τουρκία βρίσκεται ακόμη πολύ μακριά από αυτές τις τεχνολογίες, με το Ισραήλ πολύ κοντά λόγω ΗΠΑ, καθώς και δικής του εγχώριας τεχνολογίας. Αυτό το τεχνολογικό χάσμα μεταξύ των δύο κρατών, Τουρκίας και Ισραήλ, θα έκλεινε μόνον εάν το εβραϊκό κράτος σταματούσε την έρευνα και την παραγωγή. Τα σχέδια της Τουρκίας για να κλείσει αυτό το χάσμα είναι μια χήμερα. Με τον δορυφόρο Ίμετσε, η Τουρκία για πρώτη φορά κατασκευάζει εγχώρια όλο το ηλεκτροοπτικό σύστημα, το οποίο έχει δυνατότητες απεικόνησης αρκετά υψηλής ευκρίνειας, γύρω στο μισό μέτρο ανά πίξελ, ανά εικονοστοιχείο. Εν αντιθέσει με προηγούμενα projects που τα υψηλής τεχνολογίας κομμάτια η χώρα προμηθευόταν κυρίως από το Ισραήλ και τη Γαλλία. Η χρήση του δορυφόρου εστιάζεται περισσότερο στον τομέα του intelligence, αναφέρω τον αγγλικό όρο που αφορά σε μυστικές υπηρεσίες, και λιγότερο για πολιτική χρήση, που είναι και αυτή μια ισχύουσα παράμετρος, δηλαδή η παροχή δεδομένων όταν ενσκύπτουν φυσικές καταστροφές ή αξιοποιούνται δεδομένα κατάστασης εδαφών για τους καλλιεργητές. Μπήκε σε τροχιά το 2020 σε απόσταση 680 χιλιόμετρων από τη Γη. Προσδοκόμενος χρόνος ζωής είναι τα 5 έτη. Φυσικά θα διαρκέσει πολύ περισσότερο. Η μάζα του είναι 700 χιλιόγραμμα. Σε ένα και μόνον σκανάρισμα του εδάφους αποτυπώνει έκταση 1000 χιλιόμετρων σε μήκος, παραδείγματος χάρη κάθετα, δηλαδή από βορρά προς νότο, και 17 χιλιόμετρων σε πλάτος. Τι σημαίνει αυτό? Ας δούμε το βίντεο. Η ταχύτητα διαμεταγωγής μεταφοράς δεδομένων προς το έδαφος φτάνει τα 320 Mbps. Κατά δήλωσή τους, μεγαλώνει το χέρι της Τουρκίας και εφόσον φτιάχτηκε ένας τέτοιος δορυφόρος μέσα σε 6 χρόνια, ο επόμενος θα κατασκευαστεί πολύ πιο σύντομα και για να φτάσουμε το Ισραήλ θα μας πάρει περίπου 10 το πολύ 15 χρόνια. Τα περισσότερα από τα avionics συστήματα του Ίμετσε, avionics είναι αεροπορικά ηλεκτρονικά, κατ' επέκταση και τα διαστημικά, κατασκευάζονται πλέον εγχώρια στη γείτονα. Οπότε ομιλούμε για έναν σχεδόν 100% τουρκικής κατασκευής κατασκοπευτικό, στην ουσία περισσότερο τέτοιος είναι δορυφόρο. Συνοψίζοντας, αυτή τη στιγμή υπάρχουν 3 τουρκικοί δορυφόροι επιτήρησης και μαντέψτε ποιον καταγράφουν, σκανάρουν, όπως θέλετε πείτε το. Σίγουρα τη Μέση Ανατολή, τη Μεσόγειο, τη Λιβύη ή τις κουρδικές περιοχές. Αλλά Ελλάδα και Κύπρος βρίσκονται σίγουρα σε πρώτο πλάνο. Στις αρχές του 2018 είχαν διαρρεύσει κάποια απόρριτα στοιχεία στον αμερικανικό τύπο. Ίσως να τα κοινοποίησε η Ισραηλινή Μοσάντ, πολύ πιθανό. Σίγουρα θα παρακολουθούσε την εξέλιξη του δορυφορικού project της Τουρκίας με τις δικές της μεθόδους. Όπως γράφω στην ανάρτησή μου αυτή του 2018 που έδειξα πρωτήτερα, υπάρχει δυνατότητα αποστολής συντεταγμένων από στόχους προς κέντρα ελέγχου στο έδαφος ή σε μη επανδρομένα οχήματα, drones. Η επόμενη δεκαετία θα είναι των μικροδορυφόρων. Εκεί επενδύει και η Τουρκία. Ανέκαθεν εμφανίζονταν τεχνολογίες και πάντοτε γινόταν μάχη για το ποια ή ποιες τελικώς θα επικρατήσουν. Έτσι, για την ιστορία, πολλά χρόνια πριν το Πανεπιστήμιο Πατρών και το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο Θράκης έθεσαν σε τροχιά αντίστοιχα 2 μικροδορυφόρους. Βέβαια, διήρκεσαν ελάχιστα και πιθανώς βρίσκονται ακόμη σε τροχιά, ανενεργοί φυσικά. Να επανέλθω
στον ΙΜΕΤΣΕ και τις δυνατότητες που έχει. Τεχνολογία SAR, Synthetic Aperture Radar, ραντάρ συνθετικού διαφράγματος. Η ποιότητα απεικόνησης της γήινης επιφάνειας από τους παραδοσιακούς οπτικούς δορυφόρους εξαρτάται από τον καθαρό, χωρίς σύννεφα ουρανό. Λαμβάνοντας υπόψη ότι τα σύννεφα καλύπτουν τα 2/3 της επιφάνειας της γης, η συνεχής και διεξοδική παρατήρηση εδάφους και ωκεανών καθίσταται δύσκολη. Οι αισθητήρες SAR, ωστόσο, σαρώνουν και καταγράφουν την επιφάνεια της γης με εντυπωσιακή λεπτομέρεια υπό οποιασδήποτε καιρικές συνθήκες, τόσο την ημέρα όσο και τη νύχτα, βλέποντας ακόμη και μέσα από πυκνό καπνό, παρέχοντας πληθώρα πλεονεκτημάτων που οι δορυφόροι με παραδοσιακούς αισθητήρες γεωσκόπησης δεν μπορούν να προσφέρουν. Είναι το μοναδικό είδος δορυφόρου που αναπτύσσει εκτός της ατράκτου μεγάλης διαμέτρου κεραίες, τύμπανα σε εισαγωγικά, που εκπέμπουν σε διάφορες μπάντες του μικροκυματικού φάσματος, ώστε αυτές να έχουν μεγάλη απολαβή και το αντιστρόφως ανακλώμενο από το έδαφος προς τον δορυφόρο. Άλλος τύπος κεραιών, αυτών που βρίσκουμε στα επίγεια ραντάρ SAR, όπου εσωτερικά διαμορφώνονται από πολλές μικρότερες στοιχείες κεραιών. Για τους υπολογισμούς της απόδοσης ενός τέτοιου συστήματος χρειάζονται πάρα πολλά μαθηματικά. Αυτήν την τεχνολογία ενσωματώνει ο τουρκικός δορυφόρος ΙΜΕΤΣΕ. Ήταν η πρώτη μας εκπομπή, πρώτη βασική, καθότι η πρώτη σαν έκτακτη κάλυψε ένα θέμα των ντομπών που όμοιό του δεν έχει ως τώρα παρουσιαστεί στο διαδίκτυο. Ένα αμιγώς τεχνικό ζήτημα τηλεπικοινωνιών, το οποίο όμως έχει και άλλες προεκτάσεις. Πρέπει όλοι μας να στεκόμαστε αρρωγοί, να είμαστε κοινωνοί στην προσπάθεια της χώρας μας να προχωρήσει. Πολλοί, ενώ αγαπούν την πατρίδα τους, απεχθάνονται ή ακόμη και μισούν το κράτος. Δεν λέω, μας αποθαρρύνει αυτή η κουτοπονηριά διαχρονικά του κομματικού συστήματος, αλλά αυτό κάποια στιγμή θέλω να πιστεύω πως θα καταλαγιάσει με τα χρόνια. Πού θα πάει? Αν δει κάποιος εκείνα τα πολύτιμα για μας σήμερα ντοκιμαντέρ της δεκαετίας του 60, τραβηγμένα από τον Βασίλη Μάρο σε ασπρόμαυρο φιλμ, θα αντιληφθεί τη διαφορά. Κάθε άνθρωπος από το δικό του μετερίζει ό,τι μπορεί. Πρέπει να αποκατασταθεί η εμπιστοσύνη στους θεσμούς. Δεν γίνεται από τη μία μέρα στην άλλη, αλλά γίνεται. Συνδέεται άρρηκτα με το προηγούμενο. Αστυνομία, πυροσβεστική, λιμενικό, ένοπλες δυνάμεις και όσοι άλλοι στην υπηρεσία του πολίτη. Έκαστος εφό ετάχθη. Να κοιτάμε τον πολίτη και όχι το άψυχο υλικό, να είμαστε δίπλα του και να μην έχουμε κύριο μέλημα την ικανοποίηση πρωτίστως των πολιτικών προϊσταμένων και του κομματικού συστήματος, παρουσιάζοντας έργο σε αυτούς. Δεν είναι ώρα να αναφέρω λεπτομέρειες, ονόων νοητό. Μέρες που γράφεται η εκπομπή θα ήθελα να την αφιερώσω με αγάπη και θλίψη συνάμα στους ποντίους αδερφούς, στη μνήμη για τη γενοκτονία του ποντιακού ελληνισμού, γενοκτονία που εξεφαίνεται κυρίως στην πρώτη δεκαετία προ-Κεμάλ και μετέπειτα στις αρχές της δεύτερης του 20ου αιώνα, κατά τις οποίες ο ξεριζωμός ολοκληρώθηκε από το κίνημα των Νεοτούρκων, δίνοντας από το 1919 και έπειτα τη σκητάλη στον Κεμάλ. Δεν πρέπει να ξεχνούμε και να παλεύουμε για την παγκόσμια αναγνώριση της γενοκτονίας. Το δεύτερο αυτό επεισόδιο αφιερώνεται επίσης στο πολιτικό μας σύστημα, προσπαθώντας παράλληλα να αφυπνίσει ορισμένους, αφήνοντας εκτός εκείνες τις ελάχιστες φωτεινές εξαιρέσεις 10 με 15 στον αριθμό που σίγουρα υπάρχουν στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, όπου ζητήματα πλημελούς άσκησης καθηκόντων είναι κοινώς αποδεκτά. Έχουμε αρκετούς ψηφιακώς αναλφάβητους ταγούς. Οι ταγοί, γόνοι επιφανών και ευγενών στη Θεσσαλία, εκλεγμένοι από εξαμελές διευθυντήριο, ασκούσαν εξουσία ή ενίοτε επέβαλαν αυταρχική διακυβέρνηση. Το επέβαλαν με 2 λάμδα, ο αόριστος έχει 1. Αυτοί λοιπόν οι σημερινοί ταγοί, σαν άτομα που απλώς χειρίζονται υπολογιστή ή ανοίγουν ένα αρχείο Word ή PowerPoint, έχουν την εντύπωση ότι είναι ψηφιακώς εγγράμματοι. Όχι μόνο στα μέσα, αλλά σε τεχνολογίες που οφείλουν να παρακολουθούν και να ενημερώνονται λόγω της θέσης και του ρόλου τους. Δυστυχώς δεν είναι έτσι. Και πολλοί εξ αυτών λάμπουν δια της απουσίας τους από τις εργασίες κοινοβουλευτικού ελέγχου και τις κοινοβουλευτικές επιτροπές. Αυτά έως και τις αρχές του 2024. Προσωποποιώντας το κανάλι και παραφράζοντας μια γνωστή φράση του μαθητού Θωμά από την Αποστολική Παράδοση, αυτό θα βάλει και θα βάζει πάντοτε τον δάκτυλόν του εις των τύπων των ύλων, επί των τύπων κατάλλους. Και θα το κάνει αυτό
για να παρέχει απτές αποδείξεις και ενημέρωση για διαχρονικά ζητήματα, όχι μόνο τεχνολογικά, αλλά και από το πεδίο της επιστήμης, του πολιτισμού, της τέχνης, θέματα που θα αναλύονται. Γαλάζια πατρίδα, Μαβί Βατάν. Το μεταφέρω από παλαιότερη δημοσίευση στο χρονολόγιό μου για τους διαδικτυακούς φίλους μου τότε, χρόνια πριν. Έγραφα το εξής: κλαυκή ψευδαίσθηση αντί του γαλάζια πατρίδα. Ο Οδυσσέας Ελίτης ύμνησε απαράμιλα το Αιγαίο όσο κανείς. Οι απέναντι έχουν εμπνευστεί τη γαλάζια πατρίδα. Ο όρος νέος, μα αρκετά παλιός αυτός ο διακαίστος πόθος. Ο Ελίτης πάντοτε θα είναι ο φάρος που μας οδηγεί. Της Ασίας αναγγίζει από τη μια, στον εθέρα στα κοινά, της Ευρώπης λίγο να κουμπά και στη θάλασσα μόνη της. Θα εισαγάγω λοιπόν ένα νέο όρο που εκτιμώ πως αρμόζει στην περίσταση. Είναι προτιμότερο να υιοθετήσουμε αυτόν που είναι πιο κοντά στην αλήθεια, παρά κάθε λίγο και λιγάκι να επαναλαμβάνουμε το δικό τους μύθευμα. Γλαυκή ψευδαίσθηση αντί του γαλάζια πατρίδα. Γλαυκή ψευδαίσθηση αντί του γαλάζια πατρίδα λοιπόν, για όλα τα μυθεύματα και τις φαντασιώσεις τους. Η στάση τους βρίσκεται διαμετρικά αντίθετα με τα πολιτισμικά πανανθρώπινα ιδεώδη. Η δική μας γαλανόλευκη πατρίδα του Αιγαίου, χωρίς εισαγωγικά, βρίσκεται όχι μόνο στου γλαυκού το γειτόνεμα, αλλά απ' άκρης άκρη. Ο μικρός ερωδιός της εκκλησίας, η 9 του πρωί σαν περγαμόντο, ένα βότσολο άπευθο μέσα στο βάθος, του ουρανού του γλαυκού φυτίες και στέγες, οι σημάντορες άνεμοι που ιερουργούνε, που σηκώνουν το πέλαγο σαν Θεοτόκο, που φυσούν και ανάβουνε τα πορτοκάλια, που σφυρίζουν στα όρη και έρχονται, οι αγένειοι δόκιμοι της τρικυμίας, οι δρομείς που διάνυσαν τα ουράνια μίλια, οι ερμίδες με το μητερό σκιάδι και το μαύρο καπνού το κηρύκιο, ο μαΐστρος, ο Λεβάντες, ο Γαρμπής, ο Πουνέντες, ο Γρέγος, ο Σιρόκος, η Τραμουντάνα, η Όστρια. Άξιον εστί το ξύλινο τραπέζι, το κρασί το ξανθό με την κοιλίδα του ήλιου, του νερού τα παιχνίδια στο ταβάνι, στη γωνιά το φιλόδεντρο που εφημερεύει, οι λιθιές και τα κύματα χέρι με χέρι, μια πατούσα που σύναξε σοφία στην άμμο, ένας τζίτζικας που έπεισε χιλιάδες άλλους, η συνείδηση πάνθωτη σαν καλοκαίρι. Από τις φρικτορίες στους δορυφόρους, όπως έλεγε κάποτε το σύνθημα. Μια ιστορική συμφωνία βρίσκεται πρώτον πυλών με το πλάνο εκτόξευσης του νέου με τεχνολογία λέιζερ επικοινωνίας ELASAT-5. Η χρήση λέιζερ μαζί με τα κβαντικά κλειδιά είναι επιπλέον επανάσταση του σχεδίου, γνωρίζοντας και τις γεωπολιτικές συνθήκες που υπάρχουν στην περιοχή. Ο ELASAT-5 θα είναι ο πρώτος δορυφόρος που θα επικοινωνεί από γεωστατική τροχιά με 10 δέσμες λέιζερ ταχύτητας διαμεταγωγής 100 Gb έκαστη. Στο διάστημα θα υπάρχει μια εφεδρική τεχνολογία δορυφορικών τηλεπικοινωνιών. Από τα μέρη σύμβολο που ο Λεωνίδας αντιστάθηκε τόσο γενναία στον εισβολέα Ξέρξη, αυτή η γη σηματοδοτεί μια νέα επανάσταση στις τηλεπικοινωνίες με το δορυφορικό κέντρο Θερμοπυλών που βρίσκεται πίσω μου, το οποίο έχει αναστηθεί. Μήπως ανατέλει μια νέα εποχή για τις τηλεπικοινωνίες στην Ελλάδα? Μένει να το δούμε.